Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Καλώς ορίσατε στην ζωντανή μας σύνδεση με το ΆΚΑ για ένα από τα σημαντικότερα παιχνίδια της χρονιάς. Μεγάλη βραδιά για τον Παναθηναϊκό, ο οποίος απέχει μία νίκη, ένα βήμα από το 10ο Final Four της ιστορίας του. Θα είναι το 10ο μέσα σε 17 χρόνια, από το 94 και έπειτα. Μεγάλη βραδιά γενικά για το ελληνικό μπάσκετ, το οποίο περιμένει καλά νέα και από το δεύτερο μέτωπο, από την Ιταλία που παίζει ο Ολυμπιακός αργότερα. Μεγάλη βραδιά για το μπάσκετ γενικά, αφού τα φετινά play-off είναι πραγματικά συναρπαστικά. Μεγάλη βραδιά, αν θέλετε να το διαβάσουμε ανάποδα, και για την φιλοξενούμενη σήμερα την Μπαρσελόνα, η οποία γνωρίζει ότι σε 2 ώρες από τώρα μπορεί να έχει εκθρονιστεί αποκαθιλωθεί, αν θέλετε, από τον χρόνο που κατέκτησε πέρυσι στο Παρίσι. Τέταρτο παιχνίδι των play-off. Ο Παναθηναϊκός προηγείται 2-1. Ο νικητής αναδεικνύεται στις 3 νίκες. Αν χρειαστεί πέμπτο παιχνίδι, που το απευχόμαστε βεβαίως, αυτό θα γίνει την επόμενη εβδομάδα στην Βαρκελόνη. Το γήπεδο, όπως βλέπετε άλλωστε εδώ, είναι ασφικτικά γεμάτο. Δεν θυμάμαι να έχω ξαναδεί τόσο πολύ κόσμο εδώ μέσα, παρά μόνο ίσως στο προχθεσινό μάτς. Η Μπαρσελόνα με τον Ξάβι Πασκουάλ εδώ προσπαθεί να συγκροτηθεί, να βγάλει λαγούς από το καπέλο της απέναντι στον Ομπράντοβιτς, ο οποίος μοιάζει να την έχει πάρει την πρωτοβουλία και δικαιούται βεβαίως να έχει αυτό το πλατή χαμόγελο. Πρέπει να είναι ο μόνος που χαμογελάει έτσι κάπως ξένιαστα. Μοιάζει να χαμογελάει κάπως ξένιαστα. Το χαμόγελο αυτό είναι... Ο Πολώνης μετρητής. Όχι. Το χαμόγελο αυτό έχει να κάνει και με την ψυχολογία που θέλει να περάσει στους παίκτες του. Θέλει να τους αποφορτήσει. Λίγη ξενιασιά, ας πούμε. Είναι χαμόγελο αποφόρτισης για την ομάδα. Λοιπόν, πάμε να δώσουμε τα τελευταία διαφημιστικά, ώστε να κάνουμε έναν πιο λεπτομερή και αναλυτικό πρόλογο με τον Φίλιππο Συρίδο. Η κάτοχος του τίτλου λοιπόν απέναντι στον σφετεριστή. Οι 2 νίκες του Παναθηναϊκού απέναντι στη μία της Μπαρσελόνα. Τα 5 αστέρια του Παναθηναϊκού απέναντι στα 2 της Μπαρσελόνα. Ένα ζευγάρι, Φίλιππε, το οποίο νομίζω ότι δικαιώνει όσους είχαν προϊονίσει έναν πρόωρο τελικό και κάνει τους ουδέτερους να παρακαλάνε να μην τελειώσει, έτσι. Επί της ουσίας, ναι, είναι ο τελικός. Είναι οι 2 τελευταίες πρωταθλήτριες. Είναι κατά γενική ομολογία οι 2 κορυφαίες ομάδες και το αποδεικνύουν με τις φοβερές μονομαχίες τους στα 3 παιχνίδια που έχουν γίνει μέχρι τώρα. Αντιλαμβάνεσαι λοιπόν ότι το 4ο παιχνίδι δεν αναμένεται διαφορετικό, πόσο μάλλον αφού είναι και αυξημένη η σημασία του. Ο νικητής πάει στα play-off, αν νικητής είναι ο Παναθηναϊκός πάει στο Final Four, αν η Μπαρσελόνα νικήσει παίρνει το φιλί της ζωής και μεταφέρει τη σειρά για το τελευταίο πια και οριστικό νοκάουτ στην έδρα της. Αυτά τα παιχνίδια συνήθως κρίνονται υπέρ των ομάδων που έχουν τη μεγαλύτερη συγκέντρωση και τη μεγαλύτερη θέληση. Αν βέβαια μέσα σε αυτά προσθέσει κανείς και την σωστή τακτική, τότε οι πιθανότητες είναι αυξημένες. Δεν το λέω αυτό γιατί μέχρι στιγμής έχει περισχύσει το πλάνο τακτικής και στρατηγικής του Ομπράντοβιτς, αλλά γιατί έτσι είναι. Άλλωστε, σήμερα κανείς δεν ξέρει τι θα δούμε. Διότι φαντάζομαι πως ο Τσάβι Πασκουάλ, ο προπονητής της Μπαρσελόνα, κάτι θα έχει ψάξει, κάποιον άνθρωπο θα προσπαθήσει να βγάλει το μανίκι. Σε αυτή τη σκακέρα ο Παναθηναϊκός μοιάζει να παίζει με τα λευκά πάντως από την αρχή. Να έχει δηλαδή αυτό στην πρωτοβουλία και να χορεύει την Μπαρσελόνα στο ρυθμό του. Ο Παναθηναϊκός είχε την πρωτοβουλία και στα 3 παιχνίδια. Ακριβώς. Ακόμα και σε αυτό που χάσε, είχε το πάνω χέρι. Ήταν ένα μάτς το οποίο δικαιούται να κερδίσει και τολμώ να πω ότι το έχασε από τη διαιτησία. Όπως επίσης κάποιες γκρίζες ζώνες έχουν δημιουργηθεί και σήμερα σε σχέση με τη διαιτησία, επειδή χθες ξαφνικά άλλαξε ο ένας από τους 3 διαιτητές και αντί του Ιταλού Ταουρίνο ήρθε τελικά ένας άλλος Ιταλός, ο Λαμόνικα. Για αυτή την αλλαγή λέγονται πολλά. Δεν θα ήθελα να τοποθετηθώ πριν δούμε. Και αφού δούμε λοιπόν θα κρίνουμε. Το μόνο βέβαιο είναι ότι η αλλαγή αυτή δεν είναι μέσα στους κανόνες, δεν είναι μέσα σε αυτά που έχουμε συνηθίσει μέχρι τώρα. Και επειδή συν της άλλης είχε σφυρίξει σε αγώνα που έγινε προχθές στο Βαλένθια Ρεάλ. Με βάση αυτό και με βάση διακηρύξεις Ευρωλίγκα δεν είχε δικαίωμα να παίξει. Δεν μπορείς να παίξεις και την Τρίτη και την Πέμπτη.
Πεντάδα χωρίς Ναβάρο βλέπω για την Μπαρσελόνα. Με τον Γκριμάου στη θέση του, δίπλα σε Ρούμπιο, Άντερσον, Λόρμπεκ και Βάσκεθ. Να, ένα πρώτο... Αυτό σημαίνει πίεση στην άμυνα. Προσπαθεί να βγάλει επίθεση από την άμυνα. Δηλαδή να φέρει σε δύσκολη θέση τον Παναθηναϊκό, να κλέψουν μπάλες και να τρέξουν στον ευνηδιασμό. Εάν ο Παναθηναϊκός όμως τους υποχρεώσει να πάνε στο 5 εναντίον 5 με αυτό το σχήμα, η Μπαρσελόνα μάλλον θα έχει πρόβλημα, οπότε πολύ γρήγορα θα αναγκαστεί να αναδιατάξει το σχήμα. Από την άλλη μεριά θα ξεκινήσουν και σήμερα για τέταρτο συνεχόμενο παιχνίδι μαζί στην περιφέρεια του Παναθηναϊκού ο Διαμαντίδης και ο Καλάθης. Δίπλα τους ο Σάτο στο 3 και μέσα ο Βουγιούκας με τον Τσαρτσαρί. Μια και μίλησαν προηγουμένως για τους διαιτητές, να πούμε τελικά ποιοι είναι. Είναι ο Ιταλός Λαμόνικα. Το νούμερο 1 στη φανέλα. Ναι. Το νούμερο 1 στη φανέλα. Ναι, ο οποίος για την ιστορία θα πούμε ότι το 2005 έκανε μία από τις μεγαλύτερες σφαγές στα χρονικά του ευρωπαϊκού μπάσκετ. Στο Βελιγράδι. Για να περάσει στην τετράδα η Ισπανία, επαναλαμβάνω, η Ισπανία εις βάρος της Κροατίας. Και τον επόμενο χρόνο, το 2006, σε ένα μάτσο εδώ του Παναθηναϊκού με την Εφές Πίλσεν, είχε σφυρίξει στα 2 τελευταία λεπτά 8 φορές εις βάρος του Παναθηναϊκού, με αποτέλεσμα να κερδίσει η Εφές Πίλσεν και ο Παναθηναϊκός να προκριθεί τελικά με εκείνη την περίφημη ισοβαθμία των 4 ομάδων και αυτά. Είδατε και τον Ιμπραήμ Κουτλουάη, φιλοξενούμενο σήμερα ανάμεσα στους πολλούς επώνυμους και σημαίνοντες στις εξέδρες. Τα επίσημα, ας πούμε, του ΟΑΚΑ, και ακριβώς τα επίσημα, σε μια θέση κάτω ακριβώς από το καλάθι. Μοιάζει έτοιμος να μπει να παίξει ο Ήμπο από τους ήρωες του 2002. Τότε που ο Παναθηναϊκός πήρε ένα από τα 5 ευρωπαϊκά του τρόπαια, η Μπαρσελόνα μετράει 2. Το ένα το πήρε στην έδρα της. Ο Ήμπο ήταν και στο Final Four της Μόσχας το 2005. Όταν ο Παναθηναϊκός ήρθε τρίτος. Να και ο Σισέ με φανέλα Διαμαντίδη, όπως συνηθίζει. Νομίζω ότι είναι καλή ιδέα να ακούσουμε στα γρήγορα τον Νικήτα Βουλή για κάποια τελευταία στοιχεία από τον αγωνιστικό χώρο. Καλησπέρα από τον αγωνιστικό χώρο. Ο Ζέλιμιρο Μπράντοβιτς από την πρώτη στιγμή που ήρθε στον πάγκο του Παναθηναϊκού προσπάθησε να είναι χαμογελαστός, να δείχνει ότι είναι χαλαρός. Μίλησε με τους συνεργάτες του, έδωσε το χέρι σε όλους τους παίκτες του και προσπάθησε να τους αποφορτήσει λίγα λεπτά πριν ξεκινήσει αυτή η μεγάλη αναμέτρηση. Ο πρώτος που μπήκε στο παρκέ σήμερα για να σουτάρει και από τις δύο ομάδες ήταν ο Γιάκα Λάκοβιτς, ο οποίος είδε κάποιους παλιούς γνωστούς του στη Φυσούνα, χαιρετήθηκε, αλλά η αλήθεια είναι ότι δεν χειροκροτήθηκε από τους φίλους του Παναθηναϊκού, κάθε άλλο. Μπήκε πρώτος να πάρει την κρυάδα, το συνηθίζει άλλωστε. Πάμε λοιπόν, αγωνία έκδηλη, την κόβησε με το μαχαίρι την αγωνία, Νάτος ο Λάκοβιτς. Μας δείχνει και το γυμνασμένο του κορμί. Ο περιβόητος Λαμόνικα, πολύ συζητημένος τις τελευταίες 24 ώρες. Ελπίζω να μην χρειαστεί καν να αναφέρουμε το όνομά του από εδώ και πέρα. Οι άλλοι διαιτητές είναι δύο Ουκρανοί, ο Παπικόφσκι και ο Ρίτζι. Παράξενο τρίο. Το ξαναλέω, εύχομαι να μην χρειαστεί να ασχοληθούμε καθόλου μαζί τους, ούτε εμείς, ούτε οι δύο ομάδες. Αυτό θα είναι το ιδανικό σενάριο. Βουγιούκας εναντίον Φραν Βάθκεθ στο τζάμπολ. Μπροστά σε 20.000 κόσμο. Δεν υπάρχει σπίθαμη. Σίγουρα είναι παραπάνω. Ναι. Το γήπεδο είναι όχι κατάνος, είναι πίτα. Ούτε σκαλί υπάρχει, ούτε διάδρομος, ούτε μπαλκόνι, τίποτα. Πάμε. Καλάθης με τον Ρούμπιο απέναντί του. Ο Γκρεμάου πήρε στο κυνήγι το Διαμαντίδη εξ αρχής. Ο Νίκ Καλάθης βάζει το πρώτο λιθαράκι. Με πολύ θάρρος άφησε πίσω τον Ρούμπιο. Η άμυνα δεν προσαρμόστηκε ποτέ. Και κυνηγάει τώρα τον Άντερσον. Τις αλλαγές, γίνανε οι αλλαγές. Ο Άντερσον με τον Βουγιούκα μπροστά του, τρομερή άμυνα εκεί. Κακό σούτ από τον Γκριμάου, rebound του Τσαρτσαρί. Πρώτες φάσεις η Μπαρσελόνα δείχνει λίγο παραζαλισμένη και ο Παναθηναϊκός πολύ πιο αποφασιστικός και με πολύ καθαρό μυαλό. Το είδαμε αυτό και στην επίθεση με τον Καλάθι, το είδαμε και στην άμυνα πώς κλείσανε το σουτ και πώς πήρε ο Τσαρτσαρί στο rebound από μειονεκτική θέση. Ο Γκριμάου παίζει ένα ασφικτικό overplay, ας πούμε, τον Διαμαντίδη. Προσπαθεί να το κρατήσει μακριά από το παιχνίδι, αλλά ο Σάτο κάνει το σκορ 4-0 με το jump shoot. Σάτο, ο οποίος κάποτε έπαιξε για λίγο και στην Μπαρσελόνα. Τότε ήταν assistant ο Πασκουάλ του Ιβάνοβιτς.
Γκριμάου. Η τάπα από τον Ιαν Βουγιούκα. Η μπάλα έξω για την Μπαρσελόνα για επίθεση 10 δευτερολέπτων όμως. Δύο καλές επιθέσεις και δύο καλές άμυνες, έτσι. Ρούβιο. Τώρα δεν περιμένει ο Διαμαντίδης. Rebound ένας, ναι, από τον Νίκ Καλάθη θα ξεκινήσει και η αντεπίθεση. Φρένο θέλει εκεί. Πήγε μέσα ο μικρός. Ο μικρός έχει τρελαθεί από τον ενθουσιασμό. 4 είχε μπροστά του και τους τρίμησε και τους 4. Αυτό είναι το δάγκωμα του Αλιγάτορα. Alligators λεγόταν η ομάδα στο κολέγιο. Gators. Στη Φλόριντα όπου ήταν ηγέτης. Λόρβεκ και Ρούβιο. Ο Άντερσον με τον Τσαρτσαρί μπροστά του. Για 2. Τι 2, αυτό είναι για 4. Το Μενίδη σου τώρα, για 3 είναι. Όχι, είναι 2, για 2 πόντους. 6-2. Αν μου έλεγες να βάλω στοίχημα θα το πω. Εντάξει, έχεις δίκιο εσύ. Αλλά το είδα ότι ήταν πολύ μακριά. Εδώ έχει συρριχτεί φάουλ μακριά από το σημείο πεζόταν η μπάλα, εκτός φάσης. Από τον κύριο Λαμόνικα. Φάουλ στο Διαμαντίδη. Ναι. Για να δούμε, για να δούμε. Στο βάθος δεξιά είναι ο Διαμαντίδης με τον Γκριμάου. Ήταν αυτό. Κακό σημάδι. Δεν έχει σημασία τι σφυρίζει. Ιδιαίτερη σημασία έχει σε ποιον το σφυρίζει. Γιατί αν σήμερα θες να σημαδέψεις δύο παίκτες του Παναθηναϊκού, θα σημαδέψεις τον Διαμαντίδη και τον Πατήστη. Ο Διαμαντίδης εδώ χαμηλά αναγκάζεται να μαρκάρει τον Άντερσον. Βρίσκει τρόπο να το κάνει χωρίς φάουλ. Άτο. Δεύτερο φάουλ του Διαμαντίδη. Μάλιστα. Μετά από 130 δευτερόλεπτα. Άρα λοιπόν, για να δούμε ξανά τη φάση. Όχι φάουλ αυτό το πράγμα, προς Θεού. Δηλαδή δεν έχει δικαίωμα να μηνθεί. Με σηκωμένα χέρια παίζει. Διαμαντίδης διαμαρτυρήθηκε εντονότατα. Με σηκωμένα χέρια κάθετη άμυνα. 2 φάουλ από το πουθενά. Καλά, εντάξει, αν είναι έτσι να δώσει το ειστήριο στην Μπαρσελόνα να πάει ανεφαγόνος στο Final Four. Εκνευρίστηκε όσο ελάχιστες φορές ο Διαμαντίδης. Τον είδα να διαμαρτύρεται εντονότατα και να φλερτάρει και με τεχνική ποινή. Πάντως νομίζω το μήνυμα που στέλνουν οι διαιτητές από την αρχή είναι σαφές. 2 φάουλ από τα οποία αμφιβάλλω αν υπήρχε έστω το 1 στον αρχηγό του Παναθηναϊκού. Και τώρα δίνουν επανάληψη της άσπραξης βολής του Άντερσον. Καλά, εντάξει, δεν ξέρω και τι άλλο μπορεί να δώσουν. Τι να πω. 6-3. Παναθηναϊκός με Το τον πρώτο φάουλ του Διαμαντίδη είχε κάποια σκοτεινά σημεία αν θέλεις. Αλλά το δεύτερο είναι σαφές ότι δεν είναι τίποτε. Είδατε πώς προσπάθησε να τον συγκρατήσει, να μην προκύψει και τίποτα χειρότερο ο Μπράντοβιτς. 6-4 και παγωμάρα ξαφνικά στην κερκίδα. Ο Νίκολας μπήκε στη θέση του Διαμαντίδη. Η Μπαρσελόνα απλώνεται αμέσως για να πιέσει λίγο περισσότερο την κυκλοφορία της μπάλας. Δεν ήταν καλή πάσα, αλλά ο Βουγιούκας κέρδισε το φάουλ από τον Ρούβιο, ο οποίος είχε βρεθεί στην πλάτη του και κατάλαβε ότι ήταν σε μειονεκτική θέση. Ο Μπράντοβιτς στέλνει τον μάνατζερ του Παναθηναϊκού στη γραμματεία για να ελέγξει κάτι. Το είδατε το πλάνο. Καλάθης, όχι, άσχημη πάσα. Αλλά έκλεψε την μπάλα καταπληκτικά ο Σάτο. Δεν έκλεψε τίποτα. Χτύπησε η μπάλα στα πόδια του Άντερσον. Μα την έδιωξε μέσα από τα χέρια του. Αν είναι έτσι, τότε με έχεις 2-0. Κάρφωμα από τον Βουγιούκα. Με μια ρυψοκίνδυνη πάσα, αλλά πάσα ακριβίας τελικά. Ο Βουγιούκας βρέθηκε ανενόχλητος αφού όλη η άμυνα είχε προσαρμοστεί εκεί στην προσπάθεια για κλέψιμο. Και τώρα η μπάλα για τον Παναθηναϊκό, όχι φάουλ. Τη Τσαρτσαρί. Εντάξει, γιατί σου λέει τώρα είναι 8-4. Βάλει για αυτή την επίθεση ο Παναθηναϊκός, για να δούμε. Ναι, υπάρχει φάουλ. Ο κόσμος πάντως ξεσηκώνεται, βλέπει Υπάρχει ότι φάουλ. Σωστό. καταλαβαίνει τα σημάδια. Για να ακούσουμε τον Νικήτα Βουλή, ο οποίος ακούει εκεί από κοντά. Όλο κάτι πια σε αυτή του. Με νόημα ο Ζέλιμιρ ο Μπράντοβιτς γύρισε στον κόσμο και τους είπε «Σας τα έλεγα, ηρεμήστε, να είστε ήρεμοι». Calm down, φώναζε. Νάτος. 8-4 μετά από 3 λεπτά. Ο Ρούβιο με τον Σάτο.
Πέρασε ο Ναβάρο, το κυνηγάει εξ αρχής ο Καλάθης. Ο Ρούμπιο είναι ζεστός, συνεχίζει ζεστός από το προηγούμενο παιχνίδι. Είχε ένα σερί 3 στα 26 τρίποντα στους περασμένους αγώνες, στους προηγούμενους αγώνες. Αλλά έβαλε 4 στα 5 προχθές και τώρα ξεκίνησε με ένα εύστοχο σου 3 πόντων. Το θέμα είναι το εξής, Νίκο, ότι έτσι όπως φάνηκε από την αρχή και με τα 2 φάουλ του Διαμαντίδη και δεν ξέρω τι θα δούμε στη συνέχεια ακόμα, ο Παναθηναϊκός είναι βέβαιο ότι θα χρειαστεί κι άλλους ήρωες. Πέραν του Διαμαντίδη, πέραν του Μπατίστ, πέραν του Νίκολας, πέραν του Σάτο. Εάν βρεθούν αυτοί οι ήρωες, τότε θα έχει πράγματι ελπίδες. Εάν δεν βρεθούν όμως, τα πράγματα θα είναι πολύ δύσκολα. Νίκολας με τον Ρούμπιο να κολλάει πάνω του. Να φλερτάρει με το φάουλ. Ψάχνει ο Νίκολας λίγο χώρο για το σουτ του. Εν τέλει θα το επιχειρήσει ο Βουγιούκας. Και θα πάρει ο ίδιος το rebound μετά την προσπάθεια. Το καλό είναι ότι η Μπαρσελόνα δείχνει εκτός τόπου και χρόνου. Είναι πολύ επηρεασμένη. Εδώ τώρα είδες, δεν υπήρξε κάποιος να διεκδικήσει το rebound. Νίκολας, φάουλ από τον Εντόγκ. Ήδη έχει κάνει αλλαγές ο Χάβι Πασκουάλ, τον βλέπετε. Ο Εντόγκ, ο Ναβάρο, παίκτες που ήρθαν από το Πάκο. Ο οποίος Τσάκ Πασκουάλ έχει το πλεονέκτημα να έχει πολύ μεγαλύτερο rotation από τον Παναθηναϊκό. Ξεκίνησε τον Γκριμάου πάνω στο Διαμαντίδη. Με το που βγήκε ο Διαμαντίδης, αποσύρθηκε κατευθείαν και ο Γκριμάου. Άφησε τη θέση του στον πρώτο σκόρερ της ομάδας, τον Ναβάρο. Πάλι άνοιξε η άμυνα. 2 βολές για τον Σάτο από το φάουλ του Άντερσον. Ενώ ζητούσε την μπάλα για να καρφώσει ξανά ο Βουγιούκας. Σάτο ξεκίνησε με ένα κακό παιχνίδι όπου δεν πέτυχε ούτε πόντο στο πρώτο μάτς, αλλά στο δεύτερο ήταν ο άνθρωπος κλειδί. Με 18 πόντους και έπαιξε καλά και στο τρίτο. Εδώ είναι ο Αφρικανός. Παλιά του ομάδα η Σιένα αυτή την ώρα υποδέχεται τον Ολυμπιακό σε τέταρτο καθοριστικό για τον Ολυμπιακό τουλάχιστον παιχνίδι. Αλβέρτης, παρόν σχεδόν σε όλα τα Final Four που έχει παίξει ο Παναθηναϊκός ως παίκτης και αρχηγός του. Άντερσον πήγε μέσα, του έκρυψε το καλάθι ο Τσαρτσαρίς. Πάλι από την αρχή επίθεση της Μπαρσελόνα. Ρούμπιο θα στάρει πάλι, όχι. Λόρμπεκ. Rebound. Κανένας. Μπάλα για... Παναθηναϊκός είναι μπάλα. Δεν μπορεί οι παίκτες του Παναθηναϊκού να σπρώχνουν την μπάλα προς τα εκεί. Προς τα εκεί τη σπρώχνει από πίσω ο παίκτης της Μπαρσελόνα. Για να το δούμε πάλι. Το βλέπεις το χέρι από πίσω. Το μαύρο χέρι του Εντόγκ δείχνει να σπρώχνει την μπάλα έξω. Ρούμπιο. Άντερσον. Δείτε πώς αλλάζουν συνεχώς τα μαρκαρίσματα. Πάσα του Ναβάρο, ο Λόρμπεκ θα... Παρά την καλή άμυνα του Βουγιούκα. Ο Βουγιούκας έπαιξε υποδειγματική άμυνα. 9-9 μετά από 4,5 λεπτά. Τον καλάθι τον περιμένει ο Ναβάρο. Τον Νίκολας κυνηγάει παντού ο Ρούμπιο. Εδώ δείτε τους δυο τους. Τσαρτσαρίς θα πάει μέσα. Εντολή στον Μπατίστ να πάει στην καρέκλα. Αντί του Βουγιούκα. Ο Ρούμπιο είδε τον Εντόγκ, ο Μπατίστ πετάχτηκε, η μπάλα για τον Παναθηναϊκό, ναι. Άλλη μια τρομερή άμυνα για τον Παναθηναϊκό και κυρίως για τον Μπατίστ. Καλάθης. Σηκώνει το κεφάλι, ψάχνει τον Μπατίστ, μήπως βγει μια συνεργασία. 2 βολές για τον μικρό που παραλίγο βάλει και το καλάθι. Εδώ είναι η προηγούμενη φάση. Το κορακόρ του Τσαρτσαρί με τον Εντόγκ, αφού είχε προηγηθεί η άμυνα του Μπατίστ. Και το φάουλ εδώ. Time out, πάμε σε διακοπή. Παναθηναϊκός Μπαρσελόνα 9-9 μετά από 5 λεπτά και 15 δευτερόλεπτα. Αυτή την ώρα γίνονται και τα υπόλοιπα παιχνίδια. Ξεκίνησαν πριν από 5 λεπτά το Μακάμπι Κάχα Λαμποράλ 2-1 μέχρι τώρα. Το Βαλένθια Ρεάλ 1-2 μέχρι τώρα. Και το παιχνίδι της Σιένα με τον Ολυμπιακό ξεκινάει σε 1-2 λεπτά.
Με άλλα λόγια, αυτή τη στιγμή η μοναδική από τις ομάδες που ξεκίνησαν τα προημιτελικά με πλεονέκτημα έδρας που προηγείται είναι η Real, που και αυτή όμως χρειάστηκε να ξαναμαζέψει το χαμένο έδαφος για να προηγηθεί. Συνεχίζουν Καλάθης, Νίκολας, Σάτο, Τσαρτσαρίς και Μπατίστ. Για να ακούσουμε τον Νικήτα. Ο Ζέλιμιρ Ομπράντοβιτς χώρισε το time out σε δύο κομμάτια. Αναφέρθηκε αρχικά στην άμυνα, προσπαθώντας να δείξει στους παίκτες του την αντιμετώπιση ενός συστήματος που ακολουθεί η Μπαρτσελώνα για να βρει χαμηλά τον Εντόγκ. Αυτό που έγινε πριν και έκλεψε την μπάλα ο Μπατίστ, έδειξε ο Ζέλιμιρ Ομπράντοβιτς μια πιο οργανωμένη αντιμετώπιση και βοήθεια από την αδύνατη πλευρά. Όσον αφορά την επίθεση, ο προπονητής του Παναθηναϊκού έχει εντοπίσει ότι η Real ρισκάρει την εισαγωγική πάσα στο καλάθι της. Ποια Real, Μπαρτσελώνα. Η Μπαρτσελώνα, με συγχωρείτε. Ρισκάρει την εισαγωγική πάσα στο καλάθι της και για τον λόγο αυτό ζήτησε από τους παίκτες του να περάσουν την μπάλα κοντά στο καλάθι. Μία στις δύο από τον καλάθι, 5 η πόντη του, η μισή δηλαδή από τους 10 του Παναθηναϊκού, ο οποίος προηγείται με βραχαία κεφαλή. Άντερσον ψάχνει, ο Άντερσον ο οποίος ουσιαστικά πήρε τη θέση του τραυματισμένου Μάικλ στην Μπαρσελόνα. Τούβλο από τον Ρούμπιο, επιθετικό rebound από τον ίδιο όμως. Βρήκε μπάλα στη Στεφάνη στο σουτ του Ρούμπιο. Βρήκε έτσι στην επιστροφή. Ετοιμάζεται και ο Αντώνης Φώτσης να μπει στο παιχνίδι. Παραλίγο να κλέψει ο Καλάθης, ρίσκαρε όμως. Βρήκε χώρο ο Ρούμπιο. Ο Εντόν λίγο άτσαλα, αλλά Πρώτο προβάδισμα για την Μπαρτσελώνα 10-11. 4 λεπτά πριν από το τέλος του πρώτου δεκαλέπτου. Overplay η άμυνα της Μπαρτσελώνα, δυσκολεύει η κυκλοφορία της μπάλας. Ο Νίκολας δεν έχει χρόνο. Ναι. Είδες αυτό πώς το δίνει η Μπαρτσελώνα. Χωρίς δεύτερη σκέψη. Χωρίς δεύτερη σκέψη. Φώτσης αντί του Τσαρτσαρί. Βλέπετε και πάλι την τελευταία φάση. Πάλι ο Ντόγκ την έβγαλε την μπάλα. Για να δούμε πού θα πάει το πράγμα. Χωρίς πλέον τον Ρούμπιο στο τιμόνι της η Μπαρτσελώνα, τα ενία αναλαμβάνει ο Σάδα. Ενώ στην πεντάδες είναι και ο Μόρις αντί του Λόρμπεκ. Αυτός που έκανε εδώ το λάθος. Έκλεψε ο Φώτσης. Πάσα ευνηδιασμό από τον Καλάθι. Ο Νίκολας θα πάει στο lay-up. Αλλά θα νικηθεί στον αέρα. Δεν έγινε φάουλ εκεί. Έχει μείνει κάτω ο Νίκολας. Είναι τραυματίας. Καλάθης όμως κλέβει την μπάλα. Εδώ πήρε το διαβατήριο του Ναβάρο με 4 παίκτες ο Παναθηναϊκός στην άμυνα και 5 η Μπαρτσελώνα στην επίθεση. Ο Καλάθης έκλεψε την μπάλα για να ξαναδεί τη φάση. Γύρισε άσχημα, όπως είδατε το πόδι. Δεν υπάρχει φάουλ, έχει γυρίσει το πόδι του. Αν έχει γυρίσει το πόδι του, πολύ φοβάμαι στη φάση αυτή δεν ξαναπέζει. Ότι δεν θα τον δούμε τον Νίκολας. Ο οποίος είναι κάτω και πονάει. Εσείς βλέπετε ξανά και ξανά το καλάθι του μικρού Νίκ, ο οποίος αμέσως, όπως είδατε, πήγε στον Νίκολας για να δει τι έχει συμβεί. Ο Τρου Νίκολας αποσύρεται, όπως βλέπετε, κουτσένοντας στο ένα πόδι. Μόνο αν πρόλαβε να το μαζέψει λίγο τελευταία στιγμή το πόδι. Ο Παναθηναϊκός συνεχίζει χωρίς τον Νίκολας και χωρίς τον Διαμαντίδη. Με τον Περπέρογλου τώρα δίπλα σε Καλάθι και Σάτο. Μήπως θα δούμε και τον Τέπιτς όπου να είναι. Τον ξεχασμένο Τέπιτς. Ναβάρο και Ντόγκ. Φάουλ από τον Περπέρογλου. 2 βολές για τον Σενεγαλέζο. Υποθέτω ότι σε λίγο θα έχουμε και ρεπορτάζ σχετικό με τον τραυματισμό του Νίκολας. Δεν το βλέπετε, αλλά και που δεν το βλέπετε μπορείτε να φανταστείτε ότι οι πάντες ασχολούνται αυτή τη στιγμή με το πόδι του. Νάτος. Πρώτη χαμένη βολή για την Μπαρσελόνα. Θα ήταν δεύτερη, αλλά είχε επαναληφθεί. Όπως αντιλαμβάνεσαι, αν ο τραυματισμός του Νίκολας είναι σοβαρός, είναι βαρύ το διάστραμα, ο Παναθηναϊκός θα παίζει σήμερα όλα για όλα. Γιατί αν πάει σε πέμπτο μάτς και πάει χωρίς τον Νίκολας μέσα στη Βαρκελόνη,
Ακούμε τον Νικήτα Βουλή, ο οποίος έχει το ρεπορτάζ. Προσφέρονται οι πρώτες βοήθειες στον Ντρου Νίκολας. Έχει υποστεί διάστρεμα. Δεν μπορεί κανείς βέβαια να πει αυτή τη στιγμή τι διάστρεμα είναι. Θα περιμένουν λίγο οι γιατροί του Παναθηναϊκού να δουν αν θα συνεχίσει να έχει έντονες ενοχλήσεις. Πάντως οι αντιδράσεις του Νίκολας δείχνουν ότι έχει χτυπήσει πολύ. Δύο βολές για τον Παναθηναϊκό. Σε μια επίθεση λίγο ανορθόδοξη, αλλά βγήκε από τη δύσκολη θέση χάρη σε ένα φάουλ του Άντερσον. Του Μόρις τελικά. Τα φάουλ είναι 4 για τον Παναθηναϊκό, 6 για την Μπαρσελόνα. Αλλά τα 6 της Μπαρσελόνα τα έχουν μοιραστεί 6 διαφορετικοί παίκτες. Ο Παναθηναϊκός έχει τον Διαμαντίδη με 2 από τα πρώτα 130 δευτερόλεπτα. Μην το ψάχνεις λίγο, τον σημάδεψαν οι διαιτητές του. Φάνηκε καθαρά. Αν κρίνω από αυτό που βλέπω, μάλλον θα το παλέψει ο Νίκολας να ξαναγυρίσει το παιχνίδι. 0-2 Φώτσης. Βλέπεις ότι υπάρχει απώλεια συγκέντρωσης. Έτσι, δύο βολές τώρα οι άστοχες Φώτσης. Με όλα όσα έχουν γίνει, τραυματισμός του Νίκολας, δύο φάουλ ο Διαμαντίδης, οι παίκτες του Παναθηναϊκού έχουν χάσει. Η μπάλα γύρισε, αλλά ελεύθερο σουτ δεν μπορεί να βρει η Μπαρσελόνα. Ο Ναβάρο σε σουτ του Ξελευθερία. Ο Σάτο και Καλάθης μαζί. Ο Καλάθης έκλεψε την μπάλα. Πάει να ξεχυθεί μπροστά. Εν τέλει η επίθεση θα γίνει με 5 εναντίον 5. Και αφού καταφτάσει και ο Σάτο που είχε μείνει λίγο πίσω. 11 δευτερόλεπτα για τον Παναθηναϊκό. Βερπέρογλου. Πρέπει να παίξει πάνω στον Ναβάρο. Δύο βολές. Πήρε το φάουλ. Κατευθείαν, μα δεν είναι ο Ναβάρο. Είναι στην άμυνα, είναι γελίος. Του παίρνει το φάουλ και γράφτες. Ο οποίος Ναβάρο εδώ διαμαρτύρεται βεβαίως. Αλλά εντάξει. Ισχυρίζεται. Καταρχήν κοιτάξτε τα χέρια του. Έτσι, μιλάμε για καθαρή περίπτωση. Hand check. Ο ίδιος ισχυρίζεται ότι έκανε ένα βήμα πίσω για να βγάλει σε ασταθή ισορροπία τον Βερπέρογλου και να τον αναγκάσει σε βήματα. Και με το ένα χέρι πάνω τον τραβάει. Νάτος εδώ Ναβάρο. Ο οποίος στα πρώτα 3 παιχνίδια έχει βάλει 13, 19 και 9 πόντους. Έχει μείνει σε ριχά νερά για τα δεδομένα του, χωρίς να είναι άστοχος μάλιστα. Έχει σουτάρει 11 στα 19 συνολικά στα 3 μάτς. Πάει να πει ότι ουσιαστικά δεν σούταρε, ουσιαστικά βγήκε από το παιχνίδι. 2 στις 2 αυτή τη φορά για τον Παναθηναϊκό, ο οποίος έχει χάσει ήδη 4 βολές. Σάβα, Ναβάρο, Σάτο δεν τον αφήνει να πάρει ανάσα. Ναβάρο κάνει ένα σούτ εκτός ισορροπίας και ο Φώτσης μαζεύει το ριμπάουντ. Ναβάρο έχει πάθει τραμπάκουλο. Βερπέρογλου θα βάλει πλάτη τον Γκριμάου τώρα. Απλώς ρώτησε. Άλλες 2 βολές. Παναθηναϊκός από την όπου βγήκε ο Νίκολας τουλάχιστον βρίσκει τρόπο να αξιοποιεί τις επιθέσεις του κερδίζοντας φάουλ. Μπάλα πήγε 2 ή και 3 φορές στον Βερπέρογλου έτσι με πλάτη. Έξω ο Ναβάρο, μπαίνει ο Λάκοβιτς. Νάτος. Ο Μπράντοβιτς ετοιμάζει το Τέπιτς. Κι άλλη χαμένη βολή για τον Παναθηναϊκό. Πέμπτη. Σε μάτσο που κάθε πόντος μπορεί να αποδειχθεί πολύτιμος. Σάβα, Σάτο τον αφήνει λίγο. Έξω από τα δάχτυλα του Φώτση. Επίθεση 9 δευτερολέπτων για την Μπαρσελόνα. Στο τελευταίο λεπτό πια της πρώτης περίοδου. Τέπιτς αντί του Καλάθη. Για να το δούμε το Σέρβο. Τίποτα, απλώς δίνει χρόνο να ξεκουραστεί ο Καλάθης. Έχει παίξει σε 3 παιχνίδια 2 λεπτά και 53 δευτερόλεπτα συνολικά ο Τέπιτς. Σάβα για 3, όχι, κακό σουτ. Λέμε ότι ο Παναθηναϊκός εξακολουθεί να λειτουργεί, έστω χωρίς τον Διαμαντίδη. Δεν νομίζω ότι έχει κάνει έστω ένα ελεύθερο σουτ η Μπαρσελόνα. Άλλες 2 βολές για τον Βερπέρογλου.
4 συνεχόμενες φάσεις στις οποίες οι παίκτες του Παναθηναϊκού πάνε στη γραμμή. Αλλά θα πρέπει να βάζουν και τις βολές όμως. Γιατί είναι ήδη 5 χαμένες. Ο Ναβάρο έχει 2 φάουλ παρεπιπτόντως. Ο Παναθηναϊκός έχει στόχευση. Έτσι βάζει την μπάλα μέσα, inside παιχνίδι πολύ. Και γι' αυτό έχει πάρει τόσα φάουλ. Ήταν το δεύτερο του Μόρις, 2 έχει ο Ναβάρο. Αμφότερη είναι στον πάγκο πλέον. Θα παίξει ο Ρούμπιο δίπλα στον Λάκοβιτς τώρα. Ο Διαμαντίδης με τον Τζατζαρί, οι παλιοσιρές. Στον πάγκο προσπαθούν να δώσουν κουράγιο σε αυτούς που είναι στο παρκέ. 1 στις 2 από τον Περπέρογλου. Ο Παναθηναϊκός μπορεί να έχει κρατήσει την Μπαρσελόνα περίπου 5 λεπτά χωρίς καλάθι, αλλά το ίδιο δεν έχει φτάσει πάρει 6 πολλά. βολές, 6-12. Θα μπορούσε να είναι 10 πόντι διαφορά. Γκριμάου, όχι. Στα μετώπιση είναι όλα καλά. Τέπιτς αναλαμβάνει να οργανώσει. Και 9 δευτερόλεπτα για να τελειώσει η περίοδος. Χρήσιμο θα είναι ένα καλαθάκι τώρα. Σάτο. Ακολουθεί ο Τέπιτς. Άχι. 0 οξέα και 0 λιπαρά. Ό,τι και να πεις για την περίπτωση αυτού του παιδιού θα είσαι μέσα. Μόνος του με το καλάθι είναι και την πέταξε λες και δεν ξέρω τι ήθελε να την ξεφορτωθεί. 16-12 σκορ πρώτης περίοδου. Διακοπή και επιστρέφουμε σε ένα λεπτό. 16-12, 16-14 μάλλον το σκορ υπέρ του Παναθηναϊκού. Η Μπαρσελόνα σκοράρει μετά από περίπου 4 αγωνιστικά λεπτά. Καλά δεν περιάζουν μετά από 5-5,5 με τον Φραν Βάθκεβ και μειώνει. Ο Παναθηναϊκός συνεχίζει χωρίς τον Διαμαντίδη και χωρίς τον τραυματισμένο Νίκολας. Διαμαντίδης έχει 2 φάουλ, αν δεν μας είδατε από το ξεκίνημα. Πατίστ, σειρά του να πιάσει δουλειά στην επίθεση απέναντι στον Φραν Βάθκεβ. Εύκολη δουλειά. Με πολύ πιστικό τρόπο, 18-14. Πολύ δυνατό πάτημα του Μπατίστ. Έφερε το σώμα του μακριά από τα χέρια του αντιπάλου, ο οποίος υπερήχε κοντά στο καλάθι. Αλλά ο Βάθκεβ ανταποδίδει με αυτό το σουτάκι από τα 4 μέτρα και παίρνει το χειροκρότημα από τον προπονητή του. Τέπιτς με τον Λάκοβιτς. Ο Μπατίστ πάει να δώσει μια βοήθεια και συνέχεια να υποδεχτεί και την μπάλα. Φώτσις, ναι. Πάντως είναι περιττό να επαναλάβω ότι κάτω από αυτές τις συνθήκες το μάτς έχει πολύ μεγάλη ανηφόρα για τον Παναθηναϊκό. 20-16. Πρώτη πόντι από τον Αντώνη Φώτση. Ρούμπιο. Το ριμπάουντ από τον Περπέρο. Καλό είναι να πιστέψει ο Ρούμπιο ότι έχει γίνει σουτέρ. Είναι πολύ καλό για τον Παναθηναϊκό αυτό. Σάτο ζήτησε την μπάλα με τον Ρούμπιο στην πλάτη του. Γύρισε, βρήκε μπροστά του τον Φραν. Την μπάλα στα χέρια του Γκριμάου. Περιμένει ο Περπέρογλου. Αλλά τον χάνει εκεί. Ξαφνικά η άμυνα του Παναθηναϊκού είναι πιο μαλακή στην δεύτερη περίοδο, σε αυτά τα 2 λεπτά. Εντάξει, εδώ ήταν κακή άμυνα στο transition. Έπρεπε να έχουν κόψει το ρυθμό πολύ νωρίτερα. Να μην επιτρέψουν στον Γκριμάου να κάνει αυτή την επέλαση. Επιστρέφει ο Διαμαντίδης σε πρώτη ευκαιρία. Τέπης για 3. Κάποια φωνήματα που δείχνουν ανυπομονησία στο κοινό ή απελπισία, αν θέλετε, από το κοινό. Με την περίπτωση του Τέπιτς. Στην Μπαρσελόνα ισοφαρίζει με τρίτο καλάθι του Φραν Βάθκεβ σε 2,5 λεπτά στη δεύτερη περίοδο. Και ένα από τον Γκριμάου ενδιάμεσα. Ο οποίος Βάσκετ θα μπορούσε να μαρκάρεται πιο στενά, γιατί είναι γνωστό ότι είναι καλό σουτέρ. Με πρόσωπο στο καλάθι είναι πολύ αποτελεσματικό. Με πλάτη δεν μπορεί να παίξει. Τέπιτς. Ο διδιασμός της Μπαρσελόνα. Τελικά δεν θέλησε να το εκδηλώσει ο Ρούμπιο. Εδώ μπορεί να δώσει ένα φάουλ ο Περπέρογλου. Κι άλλο καλάθι από τον Βάσκετ. 20-22. 8 πόντους από τον σέντερ της Μπαρσελόνα.
Ο Μπράντοβιτς έχει σηκώσει, έχει ετοιμάζει και τον Διαμαντίδη και τον Καλάθι, καθώς βλέπει ότι από τον Ντέμπιτς δεν παίρνει βοήθειες. Ο Πέρογλου πάει να περάσει μέσα σε μποτιλιάρισμα. Φάουλ επιθετικό. Η Μπαρτσελόνα έχει στήσει ζώνες στις τελευταίες επιθέσεις του Παναθηναϊκού. Και ο Περπέρογλου έκανε το λάθος εδώ, να προσπαθήσει με τρίμπλα να μπει μέσα στη ζώνη. Σειρά του Σάτο να πάρει μια ανάσα, δεν είχε βγει καθόλου μέχρι τώρα. Καλάθης, Διαμαντίδης, Περπέρογλου, Φώτσης και Μπατίστη θα συνεχίσουν. Απέναντι σε Ρούβιο, Λάκοβιτς, Άντερσον, Λόρμπεκ και Βάσκετ. Εδώ πιάστηκε λίγο αφηρημένος ο Βάσκετ. Αλλά και η πάσα του Καλάθη ήταν κακή. Φάουλ του Καλάθη στον Ρούβιο. Time out νομίζω ότι θα πάρει ο Μπράντοβιτς. Αν και όχι ακόμα. Εδώ το φάουλ του Καλάθη στον Ρούβιο. Πολύ γρήγορη ματιά στα άλλα γήπεδα. Σιένα Ολυμπιακός 17-16 στο 6ο λεπτό. Μακάμπι Κάχα Λαβοράλ 31-31 στο 12. Και Βαλένθια Ρεάλ 29-27 στο 15. Ντέρμπι παντού. Στο συν 4 η Μπαρσελόνα, η οποία έχει βάλει 12 πόντους σε 4 λεπτά, ενώ είχε βάλει 12 σε ολόκληρο το πρώτο δεκάλεπτο. Περπέρογλου. Πολύ δύσκολη προσπάθεια, περίτεχνη. Τον βοήθησε πάρα πολύ ο Μπατίστ που κράτησε με το κορμί του, αχρήστευσε τον ψηλό και δεν μπόρεσε να δώσει βοήθεια στο μαρκάρισμα του Περπέρογλου. Ρουβιό, πάλι θα σπέρει. Όχι δα. Αλλά όπως είπε και ο Φίλιππος πριν, αλλά δεν χρειάζεται να επαναλάβω. Αρκεί δικός του λόγος. Φώτσης, για το προσπέρασμα. Ναι, 25-24. Ο Παναθηναϊκός συνεχίζει να δείχνει χαρακτήρα, αλλά κάτω από τις συνθήκες που έχουν διαμορφωθεί ενδεχομένως να μην φτάνει ο χαρακτήρας. Θα χρειαστούν και δυνάμεις, θα χρειαστούν εναλλακτικές λύσεις. Διαφημίσεις και επιστρέφουμε. Ο Παναθηναϊκός προηγείται την Μπαρσελόνα 25-24 μετά από 15 περίπου λεπτά. Μόλον ότι ουσιαστικά έχει παίξει χωρίς τον Νίκολας, ο οποίος τραυματίστηκε μετά από 2 λεπτά συμμετοχής, και χωρίς τον Διαμαντίδη, φορτωμένο με 2 φάουλ από το δεύτερο λεπτό και καθυλωμένο για αρκετή ώρα στον πάγκο. Τώρα έχει επιστρέψει, δεν έχει σταματήσει να διαμαρτύρεται στον Λαμόνικα για τις αποφάσεις των πρώτων δευτερολέπτων προφανώς. Ο Παναθηναϊκός πάντως προηγήθηκε. Με το που πήρε το time out ο Μπράντοβιτς, έσπευσε στον Νίκ Καλάθη για να του δώσει συμβουλές πριν καλά οι παίκτες του φτάσουν στον πάγκο. Νικήτας Αυγουλής έχει αμέσως το λόγο. Ο Ζέλιμιρ Μπράντοβιτς κάθε φορά σήμερα που ξεκινάει να δίνει οδηγίες στους παίκτες του, ξεκινάει από την άμυνα. Πάντα ξεκινάει από την άμυνα. Είπε λοιπόν ότι αν παίξει ο Ναβάρο τώρα, παίζουμε το σύστημα μπουνιά που είναι άρνηση στην πάσα, να μην πάρει την μπάλα ο Ναβάρο και μετά αλλαγές όλα τα screen. Αν παίξει ο Λάκοβιτς, ο Καλάθης θα κάνει ακριβώς το ίδιο πράγμα. Θα τον μαρκάρει με άρνηση να μην πάρει την μπάλα, αλλά όχι αλλαγές στα screen. Διαμαντίδης και Μπατίστ με τηλεπάθεια. 27-24. Ο Παναθηναϊκός από εδώ και μπρος πρέπει να προστατεύσει τον Διαμαντίδη, να μην πάρει τουλάχιστον γρήγορα το τρίτο φάουλ και πρέπει να βρει λύσεις μέσα στη ρακέτα, καθώς δεν έχει πια το βαρύ πυροβολικό της περιφέρειας τον Νίκολας. Άντερσον για 3. Rebound από τον Καλάθη και φάουλ του Μόρις. Τρίτο φάουλ του Μόρις. 3 ο Μόρις, 2 ο Ναβάρο. Αν θέλουμε να είμαστε ειλικρινείς, αυτό είναι ένα μικρό δώρο των διαιτητών, αλλά σε καμία περίπτωση δεν ισοσκελίζει αυτό που έγινε στην αρχή με τα 2 φάουλ πάνω στο Διαμαντίδη. Με αυτό το κάρφωμα του Μπατίστη, ο Παναθηναϊκός είναι στο συν 3 και έχει την μπάλα δική του. Τώρα ο Διαμαντίδης έχει τον Λάκοβιτς. Θα το πάει κοντά. Πάλι Μπατίστ. Έχασε την ισορροπία, το έχασε και το σούτ. Αλλά ο Καλάθης είναι παρόν. Ο Παναθηναϊκός δεν έχει χρόνο. Τι έκανε. Κακή συνεννόηση ανάμεσα στον Καλάθη και τον Διαμαντίδη. Δεν είναι κακή συνεννόηση, είναι λάθος του Καλάθη. Ο Διαμαντίδης περιμένει την μπάλα. Και δείτε όμως παρόλα αυτά πώς αντιδράει και ο Διαμαντίδης και ο Μπράντοβιτς.
για να δώσουν θάρρος στον Καλάθι, ο οποίος είναι παίκτης κλειδί ουσιαστικά για τον Παναθηναϊκό. Μέχρι τώρα έχει δώσει 7 πόντους, 2 assist, 1 κλέψιμο. Έχει όμως και 3 λάθη. Πάρα πολύ έξυπνα ο Φώτσης άφησε την μπάλα γιατί κατάλαβε θα μετρούσε καλάθι αν παρενέβαινε και συνέχεια είχε τον νου του να την τσιμπήσει για το rebound. Το πλονζόν από τον Διαμαντίδη. Από κάτι τέτοια κερδίζονται αγώνες play-off, ξέρετε. Κοίταξε, ο Καλάθης διακατέχεται αυτή τη στιγμή από υπερβολικό ενθουσιασμό και αυτό μπορεί να καταστεί επικίνδυνο. Rebound από τον Άντερσον. Έχει παίξει 2-3 φάσεις στο όριο, έχει κάνει λάθη. Ο ενθουσιασμός είναι δίκοπο μαχαίρι γιατί είναι πολύ νεαρός και άπειρος. Και εδώ από την αποσυγκέντρωση την οποία έχει υποστεί έχασε τον Ναβάρο και έφαγε το lay-up. Πρώτο καλάθι του Ναβάρο στο παιχνίδι. 27-26. Ο Παναθηναϊκός δεν έχει βολές ακόμα. Δεύτερο ομαδικό της Μπαρσελόνα, 2 έχει ο ίδιος ο Παναθηναϊκός. Ενώ είμαστε στο τελευταίο τρίλεπτο του πρώτου ημιχρόνου. Ο Ολυμπιακός χάνει με 10 στην Ο Μπράντοβιτς βλέπεις ποιο φώναξε. Τον Καλάθι και του μιλάει να ηρεμήσει προφανώς. Ναι, όπως και πριν. Κοίτα, εσύ που είσαι πιο κοντά καταλαβαίνεις τι μπορεί να λέει ο Μπράντοβιτς. Διάβασε καλύτερα το παιχνίδι του, είπε. Διάβασε το παιχνίδι και μην βιάζεσαι. Ακριβώς. Διαμαντίδης. Μπατίστ. Ναι. Ο άξονας Διαμαντίδης, Μπατίστ. Ο σιδηρούς άξον του Παναθηναϊκού. 2 συνεχόμενες συνεργασίες που έφεραν εισάριθμα καλάθια για τον Μπατίστ. Βήματα, αυτά είναι βήματα. Παρακαλώ να κρατηθεί η φάση. Κοιτάξτε εδώ τι γίνεται. Να δούμε το replay. Rebound του Μπατίστ, αφού δεν σφυρίχθηκε τίποτα απολύτως. Στις δεκάδες παραβάσεις που έμοιασαν να γίνονται κάποια στιγμή. Χειροκροτήματα από την κερκίδα. Διαμαντίδης πάει για το πρώτο του καλάθι, όμως όχι. Δεν βρήκε ισορροπία απέναντι στον Φραν. Ναβάρο με τον Περπέρογλου. Σάδα, πάλι τα ίδια. Βήματα, διπλή τρίπλα. Τρίπλα, βήματα. Είμαι περίεργος. Να δούμε εκείνη την προηγούμενη φάση που ζήτησα. Αυτή πάντως είναι η προηγούμενη, ναι. Τέλος. Έχουμε time out όμως. Πάμε για διαφημιστικά που είδαμε ξανά την παράβαση του Σάδα. Είμαστε στο τελευταίο δίλεπτο του πρώτου ημιχρόνου. Ο Παναθηναϊκός προηγείται με 3. 29-26 της Μπαρσελόνα στο μάτς που μπορεί να του δώσει το εισιτήριο για το Final Four εφόσον το κερδίσει. Ή να παρατείνει αυτή την απολαυστική για τους ουδέτερους αλλά αγωνιώδη για τους φίλους του Παναθηναϊκού. Γενικά για τους Έλληνες φιλάθλους μονομαχία. Φάουλ στον Άντερσον. Ο Παναθηναϊκός αν περάσει Ήταν δεύτερο φάουλ του Άντερσον. Ναι, παίζει με τον νικητή του ζευγαριού του Ολυμπιακού με τη Σιένα. Ο Ολυμπιακός χάνει με 11 στο δεκάλεπτο, 29-18. Ήταν και τρίτο ομαδικό της Μπαρσελόνα αυτό το τελευταίο φάουλ. Τσαρτσαρής, πάτησε καλά, το βάλε το καλάθι. Πολύ έξυπνο καλάθι. Δεν βιάστηκε, έβαλε καλά το κορμί του, πήρε το πλεονέκτημα. Καλάθι εμπειρίας. 31-26. Με άποντο τον Διαμαντίδη και απόντα τον Νίκολας. Ναβάρο. Εσύ τι λες, δεν θα βάλει. Αυτός είναι ο Ναβάρο. 31-29. Μόνο που το γήπεδο κόφλαζε. 2 στα 9 τρίποτα έχει όπως βλέπετε η Μπαρσελόνα. Διαμαντίδης έχει ξαφνικά τον Βάθκετ μπροστά του. Να το παίξει στα πόδια. Ναι. Αυτό θέλει να κάνει, αλλά έχει εκνευριστεί. Έχει εκνευριστεί το ξεκίνημα του αγώνα, τα δύο φάουλ. Τον έχουν βγάλει έξω από την ισορροπία του. Λόρμπεκ. Βήματα. 31 όλα. Δεν κρατάει σταθερό πριν βάλει την μπάλα στο παρκέ. Για να δούμε ένα replay. Υπάρχει replay για να πάμε κατευθείαν στις διαφημίσεις. Τα έχει κουνήσει και τα δύο. Οι 5 πόντοι του Ναβάρο φέρουν και πάλι το μάτς στα ίσα. Πάμε στις διαφημίσεις και επιστρέφουμε. «31-31 το σκορ, 36 δευτερόλεπτα και 6 δέκατα πριν το τέλος του πρώτου ημιχρόνου. Για να ακούσουμε τον Νικήτα Αυγουλή. Τα άκουσε για τα καλά ο Νικαλάθης.
5 πόντους έχεις φάει, του λέει, από τον Ναβάρο σε 2 φάσεις. Είναι δυνατόν να σουτάρει μπροστά στο πρόσωπό σου τρίποντο? Σου έχω πει να επιτίθεσαι στην μπάλα, να μην επιτίθεται αυτός. Έτσι ξεκίνησε ο Ζέλιμιρ Ομπράντοβιτς στις οδηγίες του και μετά αναλώθηκε στην επίθεση για το πώς θα φτάσει η μπάλα στα χέρια του Διαμαντίδη. Ο Ναβάρο έχει βάλει τους τελευταίους 7 πόντους στην Μπαρσελόνα. Καλάθης με εκρηκτικό πρώτο βήμα, συνεργασία με τον Τσαρτσαρί. Καλάθι και φάουλ. Μεγάλο καλάθι από τον Τσαρτσαρί, μεγάλη πάσα για τον μικρό, ο οποίος είδε ότι η άμυνα αποσαρμοζόταν επάνω του και πάσαρε αριστερά στον ελεύθερο Τσαρτσαρί. Πάλι time out από τον Πασκουάλ για να σχεδιάσει τελευταία επίθεση. Πάμε σε διαφημίσεις αφού δούμε ξανά το καλάθι του Κώστα Τσαρτσαρί. 33-31, διαφημίσεις. Ο Παναθηναϊκός, ο οποίος είχε 2 φάουλ για ξόδεμα. Ελπίζω ότι πρόλαβε να το κάνει ο Τσαρτσαρής. Ναι, το έκανε όταν η μπάλα ήταν κάτω ακόμα. Μένουν 8 δευτερόλεπτα και 3 δέκατα. Ήταν το τρίτο ομάδικο του Παναθηναϊκού. Αυτό το φάουλ εδώ του Τσαρτσαρή στον Ρούμπιο. Δεύτερο προσωπικό του. Και αφού ο Τσαρτσαρής προηγουμένως έβαλε τη βολή, πράγμα που δεν ήταν τελευταία. Το σκορ είναι 34-31 υπέρ του Παναθηναϊκού φυσικά. 8 δευτερόλεπτα. Στο συν 3 ο Παναθηναϊκός. Λόρμπεκ, Καϊμακόγλου πίσω του, γύρισε, είδε το καλάθι, σκόραρε. 4 δευτερόλεπτα ακόμα. Ο Παναθηναϊκός δεν πρόλαβε να κάνει ούτε επαναφορά. Λήξη λοιπόν του πρώτου ημιχρόνου με το Παναθηναϊκό να προηγείται με την ελάχιστη δυνατή διαφορά. 34-33. Λοιπόν, μέχρι στιγμής έχουμε ένα μάτς το οποίο δεν έχει την ποιότητα των προηγουμένων. Έχει πολύ εκνευρισμό, πολλά λάθη, αρκετές ας πούμε κακές επιλογές. Ένα μάτς όμως που χαρακτηρίζεται πρώτον από τον τραυματισμό του Νίκολας, τον βλέπουμε εδώ να αποχωρεί, και από τα δύο πρώτα φάουλ, από τα δύο φάουλ σε 2 λεπτά που χρεώθηκε ο Διαμαντίδης. Ή μάλλον που χρέωσαν οι διαιτητές τον Διαμαντίδη, εάν θέλουμε να ακριβολογούμε. Είναι χαρακτηριστικό ότι ο Παναθηναϊκός προηγείται με ένα πόντο 34-33 χωρίς να έχουν σκοράρει τα δύο βαριά πυροβολικά του από την περιφέρεια. Ο Διαμαντίδης που έχει τη δυνατότητα να το κάνει στο δεύτερο ημίχρονο και ο Νίκολας, ο οποίος από ό,τι φαίνεται αποκλείεται να παίξει στη συνέχεια του αγώνα. Από την άποψη αυτή, από την πλευρά του Παναθηναϊκού και με την ψυχολογία που έχει διαμορφωθεί, συντελείται ένα θαύμα. Αλλά επαναλαμβάνω, αυτό το θαύμα είναι εξαιρετικά δύσκολο να συντελεστεί μέχρι τέλους, να ολοκληρωθεί δηλαδή, γιατί οι συνθήκες που έχουν διαμορφωθεί είναι πάρα πολύ δυσμενείς για τον πρωταθλητή Ελλάδος. Πριν σας αφήσουμε στο ζάπινγκ, μια γρήγορη ματιά στα άλλα 3 γήπεδα. Ο Ολυμπιακός χάνει με 12 πόντους στην Σιένα, 33-21 στο 12ο λεπτό. Λίγο πριν το ημίχρονο στο Τελ Αβίβ, Μακάμπι Κάχα Λαποράλ 51-49. Και λίγο πριν το ημίχρονο στην Ισπανία, Βαλένθια Ρεάλ Μαδρίτη 40-38. Θα ξαναλέμε περίπου σε 12 λεπτά. Παναθηναϊκός, κυρίες και κύριοι, προηγείται της Μπαρσελόνα με βραχία κεφαλή, με την ελάχιστη δυνατή διαφορά 34-33. Αν δεν δεχτεί περισσότερους πόντους στο δεύτερο ημίχρονο, θα σφραγίσει απόψε το ειστήριο για το Final Four. Αλλά έχει μπροστά του, Φίλιππε, ανηφόρα και λακκούβες πολλές. Και ανηφόρα και λακκούβες και εμπόδια. Σκοπέλους. Φυσικά και τεχνητά εμπόδια. Σίγουρα θα χρειαστεί πολύ μεγάλη προσπάθεια. Για την ακρίβεια θα χρειαστούν υπερβάσεις. Εξήγησα ποια είναι η εικόνα στο τέλος του πρώτου ημιχρόνου. Εκείνο που έχω να πω αυτή τη στιγμή είναι ότι η Μπαρσελόνα έχει 3 επιθέσεις παραπάνω από τον Παναθηναϊκό, ως απόρρια των καλύτερων της επιδόσεων στα επιθετικά rebound. Από την άλλη πλευρά, ο Παναθηναϊκός έχει κερδίσει πολύ περισσότερα φάουλ χάρη στο inside παιχνίδι του, που φαίνεται από το ότι έχει επιχειρήσει μόλις 3 προσπάθειες 3 πόντων, ενώ αντίθετα η Μπαρσελόνα έχει σουτάρει 9 τρίποντα. Αυτό σε έναν βαθμό δείχνει τον προσανατολισμό που είχαν στο πρώτο ημίχρονο οι δύο ομάδες. Αλλά αυτά είναι πράγματα που αλλάζουν ανάλογα με τις στιγμές και ανάλογα με την αμυντική διάταξη και τους παίκτες που έχει κάθε ομάδα στο παρτίο. Δεύτερο ημίχρονο. Ο Παναθηναϊκός συνεχίζει χωρίς τον Νίκολας, για τον οποίο σε πρώτη ευκαιρία θα μας δώσει το ρεπορτάζ ο Νικήτας Αυγουλής. Συνεχίζει με τον Διαμαντίδη άποτο ακόμα. Εδώ προσπάθησε να γίνει δημιουργός, να συνεργαστεί με τον Βουγιούκα.
Ο Διαμαντίδης στα play-off είναι πρώτος σκόρερ και πρώτος σε κερδισμένα φάουλ. Σήμερα έχει 0 πόντους και 1 κερδισμένο φάουλ. Χρεωμένος με 2 γρήγορα φάουλ. Βγήκε εκτός ρυθμού από το ξεκίνημα. Ο Δε Νίκολας είναι τραυματίας, σε περίπτωση που δεν μας είδατε. Νικήτα, τι γίνεται με τον Νίκολας? Ο Ντρου Νίκολας έχει υποστεί ένα βαρύ διάστρεμα. Κατά τη διάρκεια της ανάπαυλας και με δική του παρένεση του έγινε μια παυσίπονη ένεση προκειμένου να μην πονάει τόσο πολύ. Αν αντιδράσει η ένεση και δεν πονάει, ίσως να χρησιμοποιηθεί. Ξανά το τρίτο φάουλ του Άντερσον. 3 έχει και ο Μόρες, 2 Ναβάρο, 2 Διαμαντίδης, 2 Τσαρτσαρίς, 2 Περπέρογλου για τον Παναθηναϊκό. 3 ουδής. Ο Μπράντοβιτς κρατάει έξω τον Σάτο. Στο 3 παίζει ο Περπέρογλου, ο οποίος έπαιξε πολύ λίγο στα 3 πρώτα παιχνίδια. Καλάθης και Βουγιούκας. 3 δευτερόλεπτα για την επίθεση. Σουτ φωνάζει η εξέδρα. Όπερ και γένετο, αλλά χωρίς αποτέλεσμα. Καλάθης κυνηγάει πάντα τον Ναβάρο. Διαμαντίδης στον Ρούμπιο. Λόρμπεκ. 2 βολές. Από το φάουλ μάλλον του Φώτσι. Ναι. Πρώτο φάουλ για τον Άντωνη Φώτση. 9 λεπτά και 6 δεύτερα πριν από το τέλος της τρίτης περίοδου. Το σημαντικό εδώ είναι ότι δεν το πήρε ο Διαμαντίδης το φάουλ. Που έσπευσε για να δώσει βοήθεια. Η Μπαρσελόνα έχασε αρκετές βολές στο προηγούμενο παιχνίδι, αλλά σήμερα είναι απόλυτα ευτυχή. Σήμερα χάνει βολές πάνω. Ναι, μία έχει χάσει η Μπαρσελόνα. Ο οποίος σουτάρει 7-13 πέρσι. Μπροστά η Καταλανή. 34-35. Καλάθης. Πάλι από την αρχή. Αλλά μέσα στον Βουγιούκα. Αυτός ένα ψιλοκρεμαστό σουτάκι, σκοράρει και το πανηγυρίζεται όντως. 36-35. Ο Παναθηναϊκός πρέπει να δώσει πολύ περισσότερα στην άμυνά του. Από εκεί θα μπορέσει ενδεχομένως να ανατρέψει την κατάσταση. Ναβάρο σε μια από τις συνηθισμένες του επιλογές. Διαμαντίδης, ακόμα άσφαιρος, 0-2 σούτα και όλα και όλα. Βουγιούκας θέλει να γυρίσει, παίρνει φάουλ από τον Βάσκετ. Και το χειροκρότημα από το κοινό. Δεύτερο φάουλ για τον Βάσκετ. Τα φάουλ σε αυτό το δεκάλεπτο, 1 για τον Παναθηναϊκό, 2 για την Μπαρσελόνα. Όταν τελειώσει το παιχνίδι, μάλλον ο Καλάθης θα έχει παίξει περισσότερο από κάθε άλλο παίκτη του Παναθηναϊκού. Βουγιούκας θα γυρίσει, θα γυρίσει. Θα το βάλει όμως το Καλάθι, θα το βάλει. 38-35. Μεγάλη βοήθεια από τον Ιαν Βουγιούκα που κάνει τη δουλειά του και με το παραπάνω. Θα τον βγάλει τον Βάσκετ ο Πασκουάλ, θα βάλει τον Εντόν. Άντερσον, κλειστός διάδρομος, rebound ένας, Φάουλ του Καλάθι. Όχι, του Βουγιούκα. Πάνω που είχε κερδίσει το rebound ο Λόρμπεκ. Ο Παναθηναϊκός και στα 3 προηγούμενα παιχνίδια είχε υπεροχή στα rebound στην τελική στατιστική. Έξω ο Βάσκεθ για την κακή του άμυνα πάνω στον Βουγιούκα, μέσα ο Εντόγκ. Εδώ είναι κάπου το φάουλ. Ο Βουγιούκας το χρεώθηκε. Να βάλω με τον Περπέρογλου τώρα. Πολύ καλή άμυνα από τον Βουγιούκα. Άμυνα από τον Βουγιούκα. Βγήκε μπροστά από τον Εντόγκ και έκλεψε την μπάλα. Περπέρογλου με τον Ναβάρο, πλάτη. Το ίδιο τρίκ που είδαμε στο πρώτο ημίχρονο. Ο Εντόν καραδοκεί για βοήθεια, αλλά πάσα του Περπέρογλου ήταν κακή. Η προσφορά του Βουγιούκα έχει διπλή σημασία. Όχι μόνο γιατί βοηθάει τώρα, αλλά επιτρέπει στον Μπατίστα να ξεκουραστεί. Λόρμπεκ και Ντόγκ. 2 βολές. Φάουλ του Αντώνη Φώτση, δεύτερο. Νάτος εδώ, λίγο εκνευρισμένος.
Φάουλ του Περπέρογλου τελικά το τρίτο. Κατέβασε εκεί το χέρι του, πήγε να βοηθήσει το Φότσι. Και ο Εντόγκ στην γραμμή, ο μοναδικός παίκτης του Μπαρσελόνα που έχει χάσει βολή σήμερα. «38-36». Τα φάουλ είναι 3 τώρα ο Παναθηναϊκός, 2 η Μπαρσελόνα. Rebound του Φότσι. Πολύτιμος στα προηγούμενα παιχνίδια. Διαμαντίδης, τον κυνηγάει ο Ρούμπιο. Κοίτα πώς βγήκε ο Λόρμπεκ να καλύψει. Διαμαντίδης νιώθει ότι τον έχει του χεριού του. Αλλά δεν μπορεί να σκοράρει. Ο Βουγιούκας δεν μπόρεσε να σκοράρει. Σε δεύτερη προσπάθεια δεν μπορεί ο Βουγιούκας απέναντι στον Εντόγκ. Βήματα. Πώς το πάθανε και σφυρίξανε και βήματα. Από τον Άντερσον στην απόπειρα για ευνηδιασμό μπορεί να ήταν και η πρώτη της Μπαρσελόνα στο παιχνίδι. Έχει κάνει 5. Γι' αυτό. Αν ήταν 4 δεν τα σφυρίζει. Καλάθης με τον Λάκοβιτς. 3-3 τα ομαδικά. Διαμαντίδης ζητάει την μπάλα για να παίξει λίγο πιο χαμηλά τον Ρούμπιο. Ο Βουγιούκας δίστασε, εν τέλει το αποφάσισε. Το βάλε. Μπράβο στον Ιαν. Μεγάλη καρδιά, μεγάλη ψυχραιμία. Βοηθάει τον Παναθηναϊκό αφάνταστα σε αυτό το ξεκίνημα του δεύτερου ημιχρόνου. Έχει πετύχει και τους 6 πόντους του και βοηθάει πολύ και στα μετώπιστα. Η Μπαρσελόνα έχει σκοράρει μόνο με βολές στο δεύτερο ημίχρονο. Εδώ όμως ο Εντόγκ κατάφερε να πατήσει γερά και να γυρίσει. 40-38. Διαμαντίδης προσπαθεί να πεμπλακεί, να βρει λίγο ρυθμό. Φάουλ ο Ρούμπιο. 4 ομαδικά για την Μπαρσελόνα τώρα. Και 2 για τον Ρούμπιο. Ο Ολυμπιακός χάνει 50-36 στο ημίχρονο στην Ιταλία. Διαμαντίδης. Έρχεται ο Φότσος να βοηθήσει, ναι. 42-38. Διαχειρός Φότσι, αλλά με έμπνευση Διαμαντίδη. Τρίτη ασίστ στο παιχνίδι. Είχε δώσει 2 στον Πατήτσι στο πρώτο ημίχρονο. Σειρά της Μπαρσελόνα να ξεδιπλώσει ένα pick and roll ουσιαστικά. 2 βολές για τον Εντόγκ. Από την πάσα του Λάκοβιτς. Και το φάουλ νομίζω του Βουγιούκα. Πρέπει να είναι το δεύτερο του Φότσι. Δεύτερο του Φότσι. Ναι, ο Βουγιούκας είναι μακριά. Επιστρέφει ο Μόρις αντί του Λόρμπεκ με 3 φάουλ. Και μπήκε για πρώτη φορά και ο Ίγκλς στην πεντάδα της Μπαρσελόνας. Ο οποίος είναι καλός σουτέρ. Ναβάρο έξω μαζί με τον Λόρμπεκ. 4 συνεχόμενοι πόντοι από τον Εντόγκ. Rebound από τον Διαμαντίδη. Ό,τι σκουπίδι είναι, τρέχει το μαζεύει πρώτος. Διαμαντίδης, ο οποίος αν μη τι άλλο θα έκανε λίγη οικονομία ενέργειας δυνάμεων στο πρώτο ημίχρονο, έτσι, που ήταν καθυλωμένος έξω. Ο Γιούκας δεν μπόρεσε να σκοράρει, ούτε ο Φότσης να εξασφαλίσει το rebound. Θυμάζει τον Μπατίστ. Αλλά ο Βουγιούκας του έδωσε 5 πολύτιμα λεπτά ξεκούρασης. Και 6 πόντους, Και πρόσφερε και 6 πόντους στο Παναθηναϊκό. Έκλεψε ο Καλάθης με τη βοήθεια του Διαμαντίδη. Ο Σάτο ξεκίνεται μπροστά, ο Διαμαντίδης προτίμησε να συνεργαστεί με τον Καλάθη. Και τώρα να βρει το Φότσι, ο οποίος θα σκοράρει. 44-39. Πάλι Διαμαντίδης, τέταρτη ασίστ του στο παιχνίδι. Μένει να αρχίσει και να σκοράρει. Άλλο Καλάθης εκτός μπάλας πάνω στον
Λάκοβιτς. Και φάουλ που δίνει βολές. 2 βολές για τον Λάκοβιτς. Εδώ αυτό ήταν δώρο για την Μπαρσελόνα από τον Καλάθι. Time out. Πάμε σε διαφημίσεις στα γρήγορα. Παναθηναϊκός 44, Μπαρσελόνα 39. Μια ματιά στα στατιστικά εδώ. Ισορροπία στα rebound. Η Μπαρσελόνα έχει 3 επιθετικά παραπάνω. Αλλά έχει κάνει και 2 λάθη παραπάνω. Δείτε τα 7 κλεψίματα του Παναθηναϊκού και τη μία τάπα. Δηλαδή προσπάθειες που απορρέουν από καλή άμυνα και πολύ υδρότα. Ο κόσμος ενθουσιάζεται και πάλι. Βλέπει τον Παναθηναϊκό να ξεφεύγει με 5. Και σε εμάς με τέτοιο ρυθμό 5 πόντοι δεν μοιάζουν και τόσο λίγοι. Θα επαναλάβω ότι έτσι όπως έχουν διαμορφωθεί οι συνθήκες, ο Παναθηναϊκός αν κερδίσει, θα κερδίσει μέσα από την άμυνά του και την υπέρβαση ορισμένων παικτών. Είδαμε ήδη μια μικρή υπέρβαση, καθόλου ασήμαντη, από τον Βουγιούκα. Είδαμε επίσης μια υπέρβαση στην αρχή του αγώνα από τον Καλάθι. Ίσως όμως θα χρειαστούν κι άλλες. 2 βολές για τον Λάκοβιτς. Περιμένουμε ακόμα την βοήθεια του Διαμαντίδη στην επίθεση για τον Παναθηναϊκό. Ακούμε τον Νικήτα Βουλή, ο οποίος έχει ρεπορτάζ. Ο Ζέλιμιρ Ομπράντοβιτς προσπάθησε να δείξει στο πινακάκι στους παίκτες του πώς θα εκμεταλλευτούν το mismatch που προκύπτει με το μαρκάρισμα του Λάκοβιτς. Θα γίνουν κάποια screen λοιπόν για να βρεθεί είτε με τον Διαμαντίδη είτε με τον Σάτο, προκειμένου οι παίκτες του Παναθηναϊκού να πάνε κοντά στο καλάθι και να εκμεταλλευτούν αυτό το mismatch. Τρίτη χαμένη βολή της Μπαρσελόνα στο δεύτερο ημίχρονο. Έχει βάλει ένα καλάθι εδώ σχεδιάς με τον Εντό. Διαμαντίδης. Καλάθις. Άλλη ο Διαμαντίδης. Καραδοκεί ο Εντό για να βοηθήσει το Ρούμπιο. Ο Διαμαντίδης πάει από την άλλη μεριά και θα συνεργαστούν με τον Πατίστο. Θα πάει μόνος και θα βάλει το καλάθι. Τελευταία από τον αρχηγό και κάνει μεγαλύτερη διαφορά στο παιχνίδι. 46-40 για τον Παναθηναϊκό. 4 και 12 πριν το τέλος του τρίτου δεκαλέπτου. 25 λεπτά από τόσο Διαμαντίδης. Τώρα πιάνει και αυτό στο όπλο του. Εντόγκα απ' έξω, τίποτα. Rebound. Μετά από μάχη ο Διαμαντίδης. Όπου βάλει τα χέρια του δεν χάνει την μπάλα, είναι αδύνατο. Για να δούμε τώρα. Φάουλ ο Ρούμπιο, τρίτο. 2 βολές, θαυμάσια. Ο Παναθηναϊκός μπορεί να ξεφύγει με 8 και να αποκτήσει ένα πολύτιμο μαξιλάρι. Τρίτο φάουλ του Ρούμπιο επίσης. Time out από τον Πασκουάλ, ο κόσμος χορεύει και τραγουδάει. Βλέπετε ξανά τη φάση, επιστρέφουμε μετά από 1,5 λεπτό. 46-40 με τον Παναθηναϊκό να κάνει μια τεράστια προσπάθεια για να ξεφύγει, με τον Διαμαντίδη να έχει μπει στο χορό του σκοραρίσματος. Για να ακούσουμε τι υπόθηκε στο time out. Ο Νικήτας Αρκουλής έχει το λόγο. Αυτή τη φορά δεν υπόθηκαν πολλά πράγματα για την άμυνα. Υπόθηκαν όμως για την επίθεση και ο Ζέλιμιρ Ομπράντοβιτς ζητάει πλέον από το καλύτερο του δίδυμο στο προηγούμενο παιχνίδι, τον Διαμαντίδη και τον Μπατίστη, να συνεργαστούν πλέον ψηλά στα pick and roll. Στο συν 8 Παναθηναϊκός. Λογικά από εδώ και πέρα ο Διαμαντίδης, μη έχοντας πια το φάουλ, το άγχος των φάουλ, γιατί έχει μείνει στα 2, θα ξεδιπλώσει και τις επιθετικές ικανότητες. Ο Ίγκλης άφησε στον Ναβάρο. Ο Ναβάρο έχει τον Σάτο τώρα πάνω στις αλλαγές που έγιναν. Θέλει να πάει πιο κοντά. Βρίσκει διάδρομο κλειστό. 5 δευτερόλεπτα για την Μπαρσελόνα. Να βγει αυτή η άμυνα. Πέρασε καταπληκτική πάσα ο Λάκοβιτς μέσα σε κόσμο και βρήκε τον Ίγκλης. Κρίμα εδώ, ο Παναθηναϊκός είχε σχεδόν μηδενίσει το χρονόμετρο της Μπαρσελόνα με την άμυνά του. Για να δούμε αν θα πάρει ρεβάνς ο Σάτο. Ο Σάτο έπαιξε πολύ έξυπνα εδώ. Γιατί μπορεί ο Ίγκλης να υπερέχει σε ύψος, αλλά δεν έχει το κορμί για να τον αντιμετωπίσει στο low post. Κέρδισε εύκολα το φάουλ. Αυτά είναι τώρα τα παιχνίδια τακτικής. Πώς η κάθε ομάδα αξιοποιεί τον πόνους, γιατί το έχουν και οι δύο. Ο Παναθηναϊκός που επιτίθεται συνεχώς από κοντά είναι και ανώτερος σε αυτό το τομέα από την Μπαρσελόνα. Στο παιχνίδι που... Και γι' αυτό τώρα βάζει τον Τζαρτσαρί μέσα, ο οποίος έχει inside παιχνίδι και βγάζει το Φότσι που απειλεί με το τρίποντο. Γιατί ξέρει ο Ομπράντοβιτς ότι τα φάουλ θα παίξουν ρόλο μέχρι το τέλος του δεκαλέπτου, στα 3 και 16 που απομένουν. Όποιος περάσει από αυτό το ζευγάρι παίζει με Σιένα ή Ολυμπιακό. Αυτή τη στιγμή το σκορ είναι 50-36 υπέρ των Ιταλών στο ημίχρονο. Μακάμπι Κάχα Λαγοράλ 64-56, 15 λεπτά πριν το τέλος όμως. Και Βαλένθια Ρεάλ 54-55 στο 21ο λεπτό. Θεωρητικά μπορεί να μπουν σήμερα και οι 4 ομάδες του Final Four. 49-42 με μία στη 2 από τον Ρωμέιν Σάτο. Τον ήρωα του δεύτερου αγώνα, αυτόν που άλλαξε τη ροή του ποταμού. Επιστροφή του Τέπιτς, ο οποίος χρεώνεται το μαρκάρισμα του Λάκοβιτς.
Το Ναβάρο κυνηγάει ο Καλάθης, έγινε εδώ η αλλαγή, πήγε ο Σάτο πάνω του. Μόρις για 3. Όχι δα. Λεκτικό blockout από τον Μπατής που έβγαλε έξω τον Βάσκετ και βοήθησε τους παίκτες να πάρουν το rebound. Όταν θα έχουμε πια προκριθεί, λέει, το τραγούδι των οπαδών του Παναθηναϊκού, οι οποίοι το βλέπουν πια στον ορίζοντα, το Παλάου Σεντ Τζόρντι. Καλάθης θα πάει μέσα, αλλά θα νικηθεί από τον Μόρις. Λάκοβιτς, το περιμένει ο Καλάθης. Ο Λάκοβιτς θα κάνει το λάθος. Το Τέπιτς θα ξεχυθεί μπροστά. Να πάρει έστω ένα φάουλ. Όχι, δεν θα πάρει τίποτα. Τουλάχιστον δεν θα χάσει και την κατοχή. Δεν πήρε τίποτα γιατί ήταν ο Ναβάρο και δεν σφίριξαν οι διαιτητές. Αν ήταν οποιοδήποτε άλλος, μπορεί να σφίριζαν. Ο Μπατίστα έχει τον Μόρις του χεριού του. 51-42. Ο Μόρις έχει και 3 φάουλ. Η στιγμή πια είναι για τις μεγάλες προσωπικότητες. Μπατίστ, Διαμαντίδης, Σάτο αν θες. Και η Άμμος στην κλεψίδρα λιγοστεύει. Μένουν 12 λεπτά για το τέλος. Airball από τον Λάκοβιτς. Η μπάλα έξω για την Μπαρσελόνα. Πατήσει έξω Ίγκλης. Γιατί ανανεώθηκε ο χρόνος καταρχήν. Η μπάλα δεν βρήκε τη Στεφάνη. Ένα replay, να δούμε αν έχει χτυπήσει μπάλα Στεφάνη. Και ο Ίγκλης έχει πατήσει έξω. Δεν φαίνεται και πολύ καθαρά. Ίσως να έγλειψε λίγο. Αλλά ο Ίγκλης έχει πατήσει έξω. Κρατάει την μπάλα. Αφήστε το replay να τσουλήσει, παιδιά. Εδώ πιάνει την μπάλα. Πάπ και πατάει έξω την μπάλα στα χέρια. Την μπάλα γιατί είναι για την Μπαρσελόνα. Την πέταξε πάνω στον πεσμένο Τσαρτσαρί στο κλάσμα του δευτερολέπτου. Μα είχε πατήσει πρώτα. Φάση. Δεν είχε πατήσει πρώτα. Ήταν τόσο οριακό που ας πούμε ότι για μια φορά ήταν εύκολο να γίνει και το λάθος. Και η Μπαρσελόνα βάζει τρίποντο. Με τον Άντερσον. Αυτό ήταν μια καταστροφική, όχι καταστροφική, μια δυσάρεστη εξέλιξη. Ο Παναθηναϊκός από εκεί που θα είχε την μπάλα δική του και διαφορά 9 πόντων, είδε να μειώνει η Μπαρσελόνα στους 6. Τέπιτς. Μπατίστ. 5 δευτερόλεπτα. Ο Μπατίστ δεν θέλει να σουτάρει αυτή τη φορά. Σάτο θα κάνει το σουτ. Πάνω σε άμυνα και με το χρόνο να τελειώνει. Μεγάλο σουτ από τον Ρωμέιν Σάτο. 53-45. Μόρις, Άντερσον, προσοχή γιατί αυτός εστάθηκε στην προηγούμενη φάση. 5 δευτερόλεπτα, ο κόσμος προσπαθεί να επηρεάσει με τη φωνή του. Τι έγινε, δεν έγινε τίποτα. Τελείωσε ο χρόνος, η μπάλα για τον Παναθηναϊκό. Μεγάλη άμυνα από τον Παναθηναϊκό εδώ. Με χέρια, με πόδια, με μακροβούτια, με καρδιά. Ο Διαμαντίδης πήρε μερικές ανάσες. Ο Τέπιτς επιστρέφει στον πάκο και αυτή τη φορά παίρνει και έτσι ένα high five από τον προπονητή του. Βέβαια ο Ιτούδης, όπως βλέπετε, του φωνάζει, του Σέρβου. Για να δούμε τώρα. Τελευταίο λεπτό του πρώτου μηχρόνου. Ο Παναθηναϊκός στο συν 8. Ο Βράντοβιτς ζητάει μια καλή επίθεση για 3 ο Διαμαντίδης. Όχι. Κρίμα, ήταν ευκαιρία. Ναβάρο. Πρώτη φορά που πέρασε τέτοια πάσα. Την αξιοποίησε ο Βάσκετ. 53-47. Μια επίθεση για κάθε ομάδα ουσιαστικά. Εκτός αν την κάνει γρήγορα ο Παναθηναϊκός, οπότε ίσως να προλάβει να κάνει κι άλλη, αλλά δεν υπάρχει λόγος. Καλάθης με τον Ναβάρο και τον Ρούμπιο να το περιμένουν σε κάτι που μοιάζει με ζώνη, διότι είναι ζώνη. Διαμαντίδης. Για 3. Ναι! Τσαρτσαρής. 56-47. Σαν το παλιό καλό κρασί ο Τσαρτσαρής. Τεράστια εμπειρία. Του μεγάλου παίκτη. Μεγάλη προσωπικότητα. Και τέλος της περίοδου. Και πήρε και το rebound. Στο συν 9. Ο Τσαρτσαρής, θυμίζω ότι ήταν πολύ μεγάλος πρωταγωνιστής την τελευταία φορά που βρέθηκε σε πολύ δύσκολο Παναθηναϊκό στα play-off το 2009. Οι προσωπικότητες, η καρδιά και οι άμυνες. Πάμε διακρούσεις και επιστρέφουμε. Ο Παναθηναϊκός προηγείται 56-47 μετά από 30 λεπτά. Είναι 9 βήματα πιο κοντά στην Βαρκελόνη. Αλλά η θάλασσα έχει πολύ φουρτούνα ακόμα μπροστά. Για να ακούσουμε τον Νικήτα Βουλή πριν δώσουμε το μικρόφωνο στον Φίλιππο. Νικήτα.
πριν ξεκινήσει να λέει οτιδήποτε ο Ζέλιμιρ Ομπράντοβιτς είπε: κλείστε τα μάτια σας, μην βλέπετε τον πίνακα. Το παιχνίδι είναι 0-0. Ξεκινάμε τώρα. Έτσι παίζουν οι μεγάλες ομάδες. Είναι πολύ σημαντικό το ότι στην προηγούμενη περίοδο κάναμε μόλις ένα λάθος. Προσπαθήστε να κάνετε όσο το δυνατόν λιγότερα λάθη και θα κερδίσετε το μάτς. Μπάλα για τον Παναθηναϊκό. Ο Ρούμπιο γλίστρισε και δέχεται και την κλέβει. Αυτό λέγεται θάλασσα. Δεν ξέρω αν θα είναι στιγμιαίο ή υποδηλώνει κάτι, αλλά ήταν θάλασσα. Ο Πασκουάλ μοιάζει πελαγωμένος εδώ. Δείτε πώς έχει θαμπώσει το βλέμμα του. 56-47. Διαμαντίδης. Τσαρτσαρής. Ακόμα 13 δευτερόλεπτα. Έχει χρόνο ο Παναθηναϊκός. Σάτο και Διαμαντίδης. Η πάσα στον Σάτο. Έπεσαν οι ασφάλειες εκεί. Ο Σάτο έκανε σωστά ένα πλάτο. Ο άλλος είναι 2-9 και ο Σάτο είναι 93 κάπου, 94. Τάπα τον Φραν Βάθκετ. Ήταν μια ανάσα για την Μπαρσελόνα. Και το φάουλ του Σάτο συνέχεια στον Άντερσον για να μην ξεδιπλώσει κανένα από τους κλασικούς τους εφηδιασμούς στην Μπαρσελόνα. Αυτός από πού ξεπίτρωσε τώρα? Λόρμπεκ. 56-50. Από τις ελάχιστες στιγμές που έκανε αισθητή την παρουσία του. Και από τις ελάχιστες φορές που βρήκε ελεύθερο σου την Μπαρσελόνα. Καλάθης. Παναθηναϊκός σαν να παίζει και λίγο με το χρονόμετρο στην τέταρτη περίοδο. Εξοκίνδυνη πάσα, η μπάλα για τον Παναθηναϊκό, αλλά για επίθεση 5 δευτερόλεπτα. Μόλις 5 δεύτερα στη διάθεσή του. Μήπως θα πάρει time out ο Μπράντοβιτς? Για να δούμε. Μάλλον όχι. Όλο και κάτι σχεδιασμένο στην προπόνηση υπάρχει για τέτοιες περιπτώσεις. Διαμαντίδης για 3. Άσχημο σουτ. Ρούμπιο. Δεν νομίζω ότι υπήρχε λόγος για τόση βιασύνη στο τρίποντο. Υπήρχε περιθώριο για μια πάσα. Figure 8 του Μπαρσελόνα. Ναβάρο. Πάλι ο Λόρμπεκ. Όχι. Rebound από τον Διαμαντίδη. Το θέμα είναι ότι σούταρε 2 φορές μόνος από τις γωνίες. Ο Διαμαντίδης πάει μέσα, συνεργάζεται με Μπατίστ. Ο Μπατίστ κλεισμένος. Δεν μπορεί να δει καθαρά το καλάθι μπροστά στον Βάθκετ και τον Λόρμπεκ. Ίσως να μην είχε δύναμη εκεί. Έξυπνο φάουλ του Τσαρτσαρή. Πριν φτάσει στο lay-up από Άντερσον. Πάντως ο Παναθηναϊκός έχει κολλήσει την τέταρτη περίοδο. Καμία από τις επιθέσεις του δεν έγινε υπό καλές προϋποθέσεις στην πραγματικότητα. Τρίτο φάουλ του Τσαρτσαρή. Εδώ στον Άλαν Άντερσον. Το τελευταίο, όχι, ναι, στον Άντερσον. Το τελευταίο απόκτημα της Μπαρσελόνα. Όταν οριστικοποιήθηκε η απουσία του Μάικλ από το υπόλοιπο της σεζόν. Ρούμπιο. Βάθκετ με τον Διαμαντίδη. Ο Διαμαντίδης θα λίγο του κλέψει την μπάλα. Σίγουρα του χάλασε τη φάση. Σίγουρα του χάλασε τη φάση. Εκεί που ο Βάσκετ ήταν έτοιμος να καρφώσει, άπλωσε το πελώριο χέρι του Διαμαντίδη, του χάλασε τη φάση, τέλειωσε. Στην άμυνα είναι μαγικός, απλώς έχει εκνευριστεί και δεν έχει βρει ισορροπία στην επίθεση. Τα υπόλοιπα όπως είδατε τα έκανε ο Καλάθης για να μείνει μπάλα στα χέρια των Ισπανών. Δείτε την αντίδραση εδώ από τον Βάθκετ, ο οποίος τα βάζει προφανώς με τον εαυτό του. Επέστρεψε ο Φώτσης. Ίσως χρειαστεί ένα μακρινό σουτ, μια ανάσα. Επέστρεψε και ο Βουγιούκας. Για να κουμπίσει μπάλα στο low post. Γιατί ο Παναθηναϊκός ξέρει ότι θέλει παιχνίδι μέσα. Που θα φέρει τον αντίπαλο. Δεν πάει να ρισκάρει με τα τρίποτα. Αυτοματισμός από τον Παναθηναϊκό εδώ με κεντρικό παίκτη τον Σάτο. 58-50. Καλάθης πίεση τον Ναβάρο. Του χάρισαν ένα φάουλ διαιτητές εκεί. Λόρμπεκ, rebound, ο Βουγιούκας, ο Φώτσης μάλλον, ο Φώτσης. Γιατί το κάνει αυτό ο Διαμαντίδης τώρα? Θα να ανοίξει το ρυθμό, τι πάει να κάνει? Διαμαντίδης. Για 3. Κάποια στιγμή δεν θα βάλει, τι θα γίνει? Χέρια από Διαμάντης. 61-50. Δημήτρης Διαμαντίδης, 7 λεπτά και 6 δευτερόλεπτα πριν το τέλος. Αυτό που πάει να κάνει ο Παναθηναϊκός σήμερα είναι απίστευτο. Με αυτό το ξεκίνημα, τα 2 φάουλ του Διαμαντίδη, έξω Διαμαντίδης, θα τα πούμε συνέχεια διαφημίσεις.
Στο συν 11 ο Παναθηναϊκός 7 λεπτά και 6 δευτερόλεπτα πριν το τέλος. Στο μείον 10 ο Ολυμπιακός στην Σιένα μετά από 25 λεπτά περίπου. Ο Παναθηναϊκός πλησιάζει προς την τελική ευθεία με πλεονέκτημα, αλλά ξέρει ότι δεν έχει καθαρίσει ακόμα. Άλλη μια καλή άμυνα, κλέβει ο Βουγιούκας. Τρομερή βοήθεια στο δεύτερο ημίχρονο από τον Ιαν Βουγιούκα. Με τη σημερινή εμφάνιση έχει βγάλει και με τα παραπάνω την επένδυση που έκανε ο Παναθηναϊκός επάνω του. Μόνο με τη σημερινή. Και εφόσον βέβαια ο Παναθηναϊκός, όπως φαίνεται, πάρει τη νίκη και την πρόκριση στο Final Four. Διαμαντίδης, Βουγιούκας. Πάλι. Θα το βάλει. Αχ, πιάστηκε να. Ισπανοί με τον Ναβάρο, ο οποίος θέλει να σουτάρει στον ευνηδιασμό για 3 πόντους. Η μπάλα στα χέρια του Διαμαντίδη, ο οποίος ξεκίνεται μπροστά με τη βοήθεια και του Σάτο. 63-50, 6 και 20 πριν το τέλος. Καλά να πάθει ο Ναβάρο. Γιατί από εδώ και πέρα μιλάει η ψυχή σου, είπα Νίκο. Βλέπεις να χάνει κανένα αμυντικό rebound το Παναθηναϊκός, τα μαζεύουν όλα. Άντερσον πλέον σουτάρει εκτός σχεδίου η Μπαρσελόνα. Βέβαια εδώ το έβαλε ο Άντερσον. 63-53, 6 λεπτά πριν το τέλος. Θέλει προσοχή πάντως ακόμα. Μεγάλη προσοχή. Ο Παναθηναϊκός θα θυμάται πως έχασε πέρσι από την Μπαρσελόνα σε εκείνο το κρίσιμο μάτς με παρόμοιες συνθήκες στη δεύτερη φάση. Καλό είναι να τα φυλάξει όσο πιο προσεκτικά μπορεί τα ρούχα του. Σάτο δεν ήταν καλή επιλογή. Δεν ήταν και καλό το σουτ. Time out θέλει ο Μπράντοβιτς. Κλέβει την μπάλα ο Καλάθης, αλλά με φάουλ. Και ο Ναβάρο διαμαρτύρεται έντονα. Τι θέλει. Υποστηρίζει ότι ο διαιτητής άργησε να σφυρίξει. Παράπονα από τον Ναβάρο, παράπονα και από τον Ομπράντοβιτς. Εδώ δεν υπάρχει κανένα φάουλ. Καθαρό φάουλ. Λοιπόν, 5,5 λεπτά ακόμα. Τρίτο φάουλ του Καλάθη, τρίτο του Παναθηναϊκού. Η Μπαρσελόνα δεν έχει κανένα στην τέταρτη περίοδο. Αυτό είναι ένα πρόβλημα. Που μπορεί να γίνει πρόβλημα στην Μπαρσελόνα, γιατί δεν μπορεί να σταματήσει να στείλει το Παναθηναϊκό σε βολές αν χρειαστεί. Λόρμπεκ υπό ασφικτική πίεση, πάλι Βουγιούκας. Απέναντι στον Εράζεμ Λόρμπεκ, ένα από τους καλύτερους παίκτες στην Ευρώπη. Διαμαντίδης, πάμε για τελευταίο 5 λεπτό. Καλάθης, Διαμαντίδης, 8 δευτερόλεπτα. Καλάθης για 3. Πάρ' το μέσα! 66-53. Από τον Νίκο Καλάθη να φτάνει στους 10 πόντους. Πρόσεξε το εκπληκτικό. Ποιοι είναι οι σκόρερ του Παναθηναϊκού. 10 ο Καλάθης, 10 ο Βουγιούκας. Αυτό που λέγαμε, οι υπερβάσεις που χρειάζονται για να αντιμετωπιστεί η κατάσταση. Η απάντηση από τον Άντερσον, από τον Μόρις, για 3. 66-56. Καλάθης, παιδί των κολεγίων, ξέρει ότι το Μάρτι τον ξυρίζουν το γαμπρό. Και θυμίζει τον ηγέτη των Florida Gators. Διαφορά έπεσε στους 10 όμως με το τρίποντο του Μόρις. Με 3 τρίποντα έχει σκοράρει η Μπαρσελόνα στην τέταρτη περίοδο. Κι άλλο τίποτα. Φότσις. Όχι. Δεν χρειάζεται τόσα τρίποντα ο Παναθηναϊκός. Πρέπει να βάλει την μπάλα μέσα. Σαν να βιάζεται να το τελειώσει το μάτς που φαίνεται. Πάλι ο Καλάθης. Αρσέν Λουπέν. Δεν πρέπει να τον λένε. Ο μικρός κάνει θαύματα. Δεν πρέπει να τον λένε Καλάθη, πρέπει να τον λένε κλέψιμο τον Νίκ. 66-56, 4 λεπτά και 4 δευτερόλεπτα ακόμα. Διαμαντίδης και Βουγιούκας. Πάλι. Ενθουσιάζεται πολύ πάντως. Φωνάζει τώρα ο Μπράντοβιτς και ζητάει και time out για να συμμαζέψει λίγο τα πράγματα και να τραβήξει και λίγο το αυτί του μικρού. Λάκοβιτς, Ρούμπιο, τον έκλεισε ο Καλάθης, ο Ρούμπιο έκανε ένα καλαματιανό. Ξεφορτώθηκε την μπάλα. Ναι. Και βέβαια ο Μπράντοβιτς δεν το θέλει τώρα το time out. Κάνε πιο γρήγορα του φωνάζει ο Μπατής του Καλάθη γιατί κινδύνευσε να κάνει 8 δευτερόλεπτα. Στα 7 πέρασε τη σέντρα. Διαμαντίδης, Βουγιούκας. Καινούργια επίθεση για τον Παναθηναϊκό. Εδώ ο Παναθηναϊκός ήταν τυχερός. Τράκαρε πάνω στο Στεφάνιο ο Βουγιούκας και η μπάλα πήγε στα χέρια των παικτών του. Πάλι από την αρχή επίθεση με καινούργιο 24. Διαμαντίδης. Ψάχνει στήριγμα για να συνεργαστεί. Η πάσα ήταν εξαιρετικά ρυψοκίνδυνη, αποκλείστηκε ο Βουγιούκας. Εδώ το διάβασε η Μπαρσελόνα το σχέδιο του Διαμαντίδη. Τελευταίο τρίλεπτο. Η διαφορά στους 10. Κρατήσει πίσω ο Παναθηναϊκός, δεν φοβάται. Λόρμπεκ με τον Βουγιούκα, ο Σάτο Καναδοκή για να βοηθήσει. Η πάσα στον Μόρις, ο Μόρις θα το βάλει το καλάθι με αυτή την πυρουέτα.
Το καλάθι το φτιάξε ο Λόρμπεκ, ο οποίος τράβηξε δύο παίχτες επάνω του και πάσαρε στον ελεύθερο Μόρις. Σκορ 66-58, 2 και 42 πριν το τέλος. Για τον Παναθηναϊκό θα είναι ένα πράγμα να παίξει με μυαλό. Πάμε στις διαφημίσεις και επιστρέφουμε. 66-58 ο Παναθηναϊκός, 2 λεπτά και 40 δευτερόλεπτα πριν το τέλος. Με την Μπαρσελόνα να ανοίγεται σε όλο το γήπεδο και να πιέσει για να κλέψει, να χαλάσει τον ρυθμό του Παναθηναϊκού. Ο χρόνος κυλάει εις βάρος της. Έχει περιθώρια για ρίσκο αφού δεν έχει χρεωθεί κανένα φάουλ σε αυτή την περίοδο. Σάτο, 5 δευτερόλεπτα για την επίθεση. Φάουλ, θαυμάσια, 2 βολές. Για να ακούσουμε τον Νικήτα Αυγουλή. Αυτό ακριβώς περίμενε ο Ζέλιμιρ Ομπράντοβιτς. Περίμενε πίεση της Μπαρσελόνα σε όλο το γήπεδο και είπε στους παίκτες του το εξής: γνωρίζω ότι είστε πάρα πολύ κουρασμένοι. Το γνωρίζω καλύτερα από εσάς ότι είστε κουρασμένοι. Μένουν 2,5 λεπτά. Ξεχάστε την κούρασή σας. Αυτά τα 2,5 λεπτά είναι που πρέπει να παίξουμε πιο γρήγορα και από πριν. Έβγαλε τον Νίκ καλάθι, έβαλε τον Περπέρογλου στη θέση του. Θέλει πιο σίγουρα πράγματα. Ο ενθουσιασμός του μικρού μπορεί να γίνει και δημιουργεί και κινδύνους. 67-58. Το Τελαβίβ βγάζει την πρώτη ομάδα του Final Four. Η Μακάμπι προηγείται με 95-70 της Κάχα Λαμοράλ 5 λεπτά πριν το τέλος. Η Μακάμπι, η οποία χαλάει τον κόσμο, διότι δεν θέλει με τίποτα να παίξει την Κυριακή του Final Four λόγω της εθνικής εορτής των Ισραηλινών. Ας κάνουν ένα δικό τους Final Four και να παίξουν Δευτέρα. Μα ξέρω εγώ τι να πω τώρα. Πόσες φορές έχουν παίξει δικές μας ομάδες ανήμερα Πάσχα, για να θυμίσω. Μεγάλη Πέμπτη και όλα αυτά. 68-60 με το κάρφωμα του Φραν Βάθκετ. Εδώ τι έγινε, Ιωάννα? Το παιχνίδι, αν νομίζουν οι παίκτες του Παναθηναϊκού ότι έχει τελειώσει, είναι γελασμένοι. Ξαναμπήκε ο Καλάθης στη θέση του Περπέρογλου. Του Διαμαντίδη, ναι, του Διαμαντίδη. Προφανώς έτσι ο ίδιος αλλαγή. Καλάθης πάει μέσα. Είναι αυτά που λέω. Αυτά ακριβώς λέω. Λάκοβιτς. Χρειάζεται μια άμυνα οπωσδήποτε τώρα. Φάουλ του Σάτο, δεν έχει βολές η Μπαρσελόνα, έχει όμως το επόμενο φάουλ που θα κερδίσει. 100 δευτερόλεπτα χωρίζουν τον Παναθηναϊκό. Από την υπέρβαση για την οποία από νωρίς μιλάει ο Φίλιππος. Τον αξιό Ολυμπιακός έχει μειώσει στους 5 στην Ιταλία και θέλει 12 λεπτά για το τέλος. Δεν θα ήταν καθόλου άσχημο. Να έχουμε ένα πανηγύρι. Ευχάριστο μήνυμα. Ναι. Λάκοβιτς. Σημαντική φάση τώρα, η διαφορά είναι στους 8. Ο Λάκοβιτς εναντίον πολλών. Ο Βάθκετ έσπρωξε την μπάλα μέσα. 1 και 32 για το τέλος. Για να δούμε. Είδες πόσο γρήγορα οι 13 γίνανε 6. Διαφημίσεις και επιστρέφουμε. 92 δευτερόλεπτα. Μαξιλάρι 6 πόντων για τον Παναθηναϊκό, ο οποίος θα δεχτεί ασφυκτική πίεση. Δεύτερο ομαδικό για την Μπαρσελόνα. Δεν έχει βολές ο Διαμαντίδης. Διαμαντίδης, Περπέρογλου, Σάτο, Μπατίστ και Φότσις. Απέναντι σε Ρούμπιο, Λάκοβιτς, Γκριμάου, μπήκε στη θέση του Ναβάρο τώρα. Μόρις και Βάθκετ. Πώς πρόβαλε το τελευταίο καλάθι. Μπαρσελόνα δίνει φάουλ για να πάει το Παναθηναϊκό. Για να μπορέσει να σταματήσει μετά το χρόνο, να το στείλει στις βολές. Τρίτο ομαδικό. Και τρίτο του Γκριμάου, γι' αυτό μπήκε. Και μάλλον θα κάνει κι άλλο τώρα. Ήδη τραβολογάει τον Σάτο εκεί στο βάθος. Πρέπει να γίνει επαναφορά προσεκτικά. Παραλίγο να πατήσει γραμμή ο Μπατίστ. Η μπάλα είναι ξανά για τον Παναθηναϊκό. Πάντως οφείλω να πω ότι με εξαίρεση τα δύο σφυρίγματα στην αρχή στο Διαμαντίδη, οι διαιτητές δεν έδωσαν ή δεν τόλμησαν να δώσουν κάτι περισσότερο στην Μπαρσελόνα. Η οποία εδώ κάνει συνεχόμενα φάουλ επίτηδες. Αυτά είναι τα τρία φάουλ της Μπαρσελόνα έφεραν το συνολικό της απολογισμό στα 4. Άρα ο Παναθηναϊκός εκτελεί πολλές από σημαίνει τώρα ότι θα πρέπει η μπάλα να πάει στο Διαμαντίδη, γιατί η Μπαρσελόνα θα κάνει φάουλ. 1 και 24. Θα κάνει όμως φάουλ ή απλά ήθελε να έχει το Παναθηναϊκό στο όριο? Εγώ νομίζω ότι θα κάνει. Επομένως και να εξαρτάται από τον παίκτη που θα πάρει την μπάλα. Για να δω. Να το φάουλ. Ναβάρο στον Περπέρογλου. Όχι, λέει ο Πασκουάλ, τον είδατε? Δεν το ήθελε το φάουλ. Λάθος κατάλαβε ο Ναβάρο. Αν δεν μπορεί να συνεννοηθεί ο Ναβάρο με τον προπονητή του. Δηλαδή τι ήθελε ο Πασκουάλ? Δεν καταλαβαίνω. 2 βολές για τον Περπέρογλου. Περπέρογλου μέσα σε σιγή, στο μέτρο του δυνατού. Πολύτιμος φόντος για να μην είναι η διαφορά 2 τρίποντα. Πήγε στους 7 τώρα, 69-62, 1 και 22.
Ο Μπράντοβιτς ετοιμάζει τον καλάθι για την άμυνα. 2 στις 2 Στράτος. 70-62. Νικήτα, ποιες είναι οι εντολές? Αλλαγή στα σκριν όλα, έτσι. Αλλαγές όλα τα σκριν, να περάσει ο χρόνος, να μην βρουν εύκολο σούτ οι παίκτες Μπαρσελόνα. Παναθηναϊκός δεν έχει φάουλ να δώσει. Λάκοβιτς. Φάουλ, δεν μετράει το καλάθι, δεν μετράει το καλάθι. Δεν μετράει το καλάθι όσο και να διαμαρτύρονται οι Ισπανοί. Το φάουλ έχει δοθεί νωρίς. Και ο Λάκοβιτς απειλείται με τεχνική ποινή για Πάει τις σε διαμαρτυρίες. γραμμή για βολές ο Λάκοβιτς. 1 και 16 πριν από το τέλος. Εδώ είναι το φάουλ. Εκεί είναι την ώρα που κάνει τρίμπλα. Μπορεί να μην ακούστηκε με το Σωστή καλάθι. απόφαση των διαιτητών. Ο Λάκοβιτς περιμένει χατήρια τέτοια ώρα. Τι γίνεται εκεί κάτω, Νικήτα, δώσε μας κλίμα. Διαμαρτυρήθηκε έντονα ο Λάκοβιτς στον διαιτητή. Ο διαιτητής του είπε ότι άλλη μια κουβέντα και θα βάζει τεχνική ποινή. Και πήγε ο Ναβάρο και του είπε στα αγγλικά: αν θες να ρίξουν τεχνική ποινή, μην το προειδοποιείς. Η φάση πάντως ήταν πολύ καθαρή από το replay. Ο Μπατίστα έχει κάνει φάουλ την ώρα που ο Λάκοβιτς τριμπλάρει. Καθαρά. Δεν είναι και το κορδόνι, του παίρνει και μερικές ανάσες. Ο Γέρο Μπατίστ. Στο 34 πλέον. Τσαρσαρίς σε ρόλο εμψυχωτή από τον Πάκο. Λάκοβιτς. 63 για την Μπαρσελόνα, 70 έχει ο Παναθηναϊκός. 68-61 το σκορ 1 μετά από 30 λεπτά. Έχει μέλλον ακόμα το μάτς εκεί. 2 στις 2 και η διαφορά πάλι στους 6. Μένουν όμως 76 δευτερόλεπτα. Να γίνει μια προσεκτική επαναφορά. Διαμαντίδης. Ας του κάνει φάουλ τώρα. Λάκοβιτς, θα δούμε, θα τις βάλει τις βολές. Σάτο. Κερδίζει και μερικά δευτερόλεπτα. Διαμαντίδης. Σίγουρα πρέπει να παίξουν το χρονόμετρο Παναθηναϊκός. Τώρα δεν κάνει φάουλ η Μπαρσελόνα. 12 τα δευτερόλεπτα της επίθεσης. Το βλέπετε άλλωστε. Διαμαντίδης. Πολύ άσχημη πάσα. 57 δευτερόλεπτα πριν το τέλος. Η γκάφα του Διαμαντίδη δίνει ελπίδες στην Μπαρσελόνα. Αλλά ο Άντερσον σουτάρει τούβλο. Ριμπάουντ του καλάθι. Πολύ ωραία. Προσοχή. Μπάλα στα χέρια του Φώτσι. Από εκεί λίγο ρυψοκίνδυνα στον Μπατίστ. 40 δευτερόλεπτα. Παίξαν οι δύο ψηλοί. Ήταν βέβαια ρυψοκίνδυνα. Φάουλ φωνάζει τώρα ο Πασκουάλ. Και ο βοηθός του κάτι δείχνει προς το ρολόι, το χρονόμετρο. Για λέγε Νικήτα, τι θέλουν. Ο βοηθός του Τσάβη Πασκουάλ δείχνει το ρολόι των 24 δευτερολέπτων, το χρονόμετρο στον κύριο Λαμόνικα, ότι δεν πρόλαβε ο Παναθηναϊκός να περάσει σε 8 δεύτερα το κέντρο. Διαμαντίδης. Ο Λάκοβιτς έκανε και μια βουτιά εκεί. 2 βολές για τον Διαμαντίδη. 38 δευτερόλεπτα. 38 δεύτερα πριν το τέλος. Εάν βάλει έστω και μία βολή ο Διαμαντίδης, η Μπαρσελόνα θέλει 3 κατοχές για να γυρίσει το παιχνίδι χωρίς ο Παναθηναϊκός να πετύχει άλλο πόντο. Σε 38 δεύτερα απέναντι στον Παναθηναϊκό, αυτό θα έλεγα ότι είναι αδύνατο. 70-64. 38 δευτερόλεπτα ακόμα. Θα τον αποδεσμεύσουμε τον Φίλιππο για να προλάβει να πάει έγκαιρα στο στούντιο, να είναι και στην εκπομπή που ακολουθεί. Στη Βαρκελόνη θα είναι ωραία, φωνάζουν οι οπαδοί του Παναθηναϊκού και ζητούν το έκτο. 71-64. Ο Δημήτρης Διαμαντίδης με το πριόνι στο χέρι για να πριονίσει τον θρόνο στον οποίο κάθεται τον περασμένο Μάιο η Μπαρσελόνα. 10 πόντια από τον Διαμαντίδη όλοι στα τελευταία 15 λεπτά του αγώνα. 2 στις 2. 72-64. 38 δευτερόλεπτα για το φινάλε. Λάκοβιτς, Άντερσον υπό τον ίσκιο του Μπατίστ. 3 βολές στον Άντερσον. Αυτό μπορούσε να το αποφύγει ο Παναθηναϊκός. Από τον υπερβάλλοντα ενθουσιασμό του, ο Μπατίστ πήγε με πολλή φόρα. Δεν μπόρεσε να πατήσει το φρένο και έδωσε βολές στον Αμερικανό της Μπαρσελόνα. Με τη διαφορά στους 8, αλλά το ρολόι να απογοητεύει τους Ισπανούς αφού δείχνει 31 δευτερόλεπτα και 4 δέκατα. Εδώ είναι το φάουλ του Μπατίστ, ο οποίος το ξέρει ότι έκανε λάθος. Τα βάζει με τον εαυτό του. Ο Αλβέρτης με την ψυχή στα δόντια, τον βλέπετε εδώ. Θανάσης Γιαννακόπουλος και αυτός παλεύει με τα συναισθήματά του αυτή την ώρα. Κάθεται σε μία από τις άσπρες πολυθρόνες, νομίζω ότι θα είναι στους πρώτους, θα πεταχτεί μέσα αν τελειώσει το μάτς με αίσιο φινάλε για τον Παναθηναϊκό. Αποδοκιμάζεται ο Άντερσον και μία να χάσει καλό θα είναι. 72-65.
71-63 είναι το μάτς στην Σιένα. Ο Ολυμπιακός χάνει με 8 λεπτά πριν το τέλος. Πέρασε η Μακάμπι ενώ ισοφάρισε η Βαλένθια τη Ρεάλ με 2-2. 81-72. 72-66. ...31 δευτερόλεπτα και 5 η πόντη της διαφοράς με τις εύστοχες βολές του Άντερσον. Time out. Το οποίο χρεώνεται το Πασκουάλ. Πήγε να ζητήσει κάποιες διευκρινήσεις. Νομίζω ότι δεν το ήθελε το time out. Τέλος πάντων, ο Παναθηναϊκός προηγείται με 5. Έχει την μπάλα δική του. Έχει 31 δευτερόλεπτα για να προστατεύσει αυτό το συν 5. Και ονειρεύεται από τώρα άνοιξη στην Καταλωνία. Ακούμε τον Νικίτα Αμπτουλή, ενώ βλέπουμε τα κατορθώματα του Ιαν Βουγιούκα νωρίτερα μέσα στο παιχνίδι. Νικίτα. Ο Τσάβι Πασκουάλ ρώτησε τους διαιτητές από πού είναι η κατοχή, γιατί πρόλαβε αυτός να ζητήσει το time out πριν ο Ζέλιμιρ Ομπράντοβιτς ζητήσει αυτός και μεταφερθεί η κατοχή του Παναθηναϊκού στο άλλο μισό του γηπέδου. Βεβαιώθηκε λοιπόν ο Ισπανός προπονητής ότι είναι από την τελική γραμμή η επαναφορά και πήγε στον πάγκο του για να δείξει το time out. Ο Παναθηναϊκός έχει πάρει σήμερα 11 πόντους από τον Διαμαντίδη, ο οποίος είναι ο πρώτος σκόρερ του. 10 από τον Βουγιούκα, 10 από τον Καλάθη, 8 από τον Τσατσαρί, 9 από τον Φώτσι, 8 από τον Σάτο, 8 από τον Μπατίστο, 8 από τον Βερπέρογλου. Τρομερός πλουραλισμός και ισορροπία. Έχει 8 παίκτες, όλους τους σκόρερς του δηλαδή, μεταξύ 8 και 11 πόντων. Κανένας δεν έχει πάνω από 11 και κανένας δεν έχει λιγότερους από 8, με την εξαίρεση του Νίκολας που τραυματίστηκε και έπαιξε 5 λεπτά και του Τέπιτς που πέρασε για λίγο. Νικήτας Αυγουλής έχει το λόγο. Προσπαθήστε να φάτε όσο περισσότερο χρόνο μπορείτε, είτε τριπλάροντας είτε πασάροντας. Ξέρετε ποιο είναι το καλύτερο για να φάτε περισσότερο χρόνο. Αποφύγετε το γρήγορο φάουλ της Μπαρσελόνα. Επαναφορά από τον Νίκ Καλάθη. Πρέπει να γίνει προσεκτικά και σωστά. Θα ξαναπάρει την μπάλα ο μικρός. Θα σπεύσει να του κάνει φάουλ ο Λάκοβιτς. Αν τις βάλει και τις δύο ο Καλάθης, δεν αρκούν στην Μπαρσελόνα ούτε 2 τρίποντα. Μπράντοβιτς και Τούδης, το δίδυμο των τίτλων του Παναθηναϊκού τελευταία δεκαετία. Πασκουάλ, νομίζω νικημένος κατά κράτος από τον Ομπράντοβιτς σε 4 συνεχόμενα παιχνίδια, ό,τι και αν γίνει σε αυτά τα τελευταία 28 δευτερόλεπτα. Απογοήτευση στο πρόσωπο του Σάδα. 73-67, κοιτάξτε εδώ, κατήφια. «74-67». 2 στις 2 από τον Καλάθη. Η μπάλα στα χέρια του Λάκοβιτς. Θα σουτάρει θέλοντας και μία ο Μόρις. Rebound ο Φώτσης. Η Βασίλισσα είναι γυμνή. Και όσο να είναι, έχει άλλη γοητεία να βλέπεις γυμνή μια Βασίλισσα. Ο Παναθηναϊκός θα πάει στη Βαρκελόνη. Ήδη μύρισε η οσμή του λιμανιού της Βαρκελόνης. Θα πετάξει έξω μια ομάδα την οποία πολλοί θεωρούσαν όχι απλά φαβορί, αλλά και περίπου ακαταμάχητη στο ευρωπαϊκό στερέωμα. Αλλά ο Παναθηναϊκός, πεντάκης πρωταθλητής Ευρώπης, κάνει την υπέρβασή του μέσα από τα πολλά του προβλήματα σήμερα και στέλνει τους οπαδούς του αφενός στα ουράνια, αφετέρου στα ταξιδιωτικά πρακτορία. 75-67 από τον Φώτσι, 20 δευτερόλεπτα ακόμα. Άναψαν και κρυσί. 76-67. Τα δευτερόλεπτα που απομένουν είναι πλέον λιγότερα από 20. Πέταξε την μπάλα ο Μόρις. Δεν σώζει πλέον την Μπαρσελόνα τίποτε απολύτως. Ο Σάτο θα πάει να καρφώσει για να βάλει θαυμαστικό. 78-67. Όχι μόνο θα νικήσει ο Παναθηναϊκός, αλλά θα πάρει και διψήφια διαφορά στο φινάλε της αναμέτρησης. Ένα απολύτως πιστικό 3-1, το οποίο νομίζω ότι δεν μπορεί να αμφισβητήσει κανείς απολύτως με βάση την εικόνα των αγώνων. Ούτε μία φορά δεν κατάφερε η Μπαρσελόνα να βάλει πλάτη τον πρωταθλητή Ελλάδας και νομίζω ότι του οφείλει μια βαθιά υπόκληση. Από σήμερα η Ευρώπη έχει κενό θρόνο. Ο Ναβάρο και οι υπερόπτες φίλοι του φεύγουν από το γήπεδο νικημένοι και ο Μπράντοβιτς χάνεται στις αγκαλιές των βιαστικών φιλάθλων που μπήκαν μέσα.
78-67. Είδατε πόσο ο Βουγιούκας κέρδισε τα συγχαρητήρια των συμπαικτών του και δικαίως. Οι 10 πόντοι του σε 15 λεπτά συμμετοχής και οι καλές του άμυνες, 2 κλεψίματα, μια τάπα. Ήταν καθοριστική σημασίας. Δεν χρειάστηκε καν να προχωρήσει στο ρίσκο Μάριτς ο Παναθηναϊκός. Κοιτάξτε πώς χαμογελάει ο Ζέλικο Ομπράντοβιτς. Αυτός, ξέρετε, είναι ο άρχοντας των δαχτυλιδιών. Όχι ο Πασκουάλ, ούτε κάποιο άλλο από τα μοιράκια του ευρωπαϊκού μπάσκετ. Αποθεώνεται ο Ομπράντοβιτς. Ο Λάκοβιτς αποχωρεί κλαμμένος, αν είδα καλά. Και ο Παναθηναϊκός από αύριο κάνει τα σχέδιά του για την Βαρκελόνη. Το πιθανότερο είναι, και ενώ ο Θανάσης Γιαννακόπουλος αποθεώνεται εδώ στους ώμους οπαδών του Παναθηναϊκού, το πιθανότερο είναι να παίξει με την Σιένα, διότι αυτή τη στιγμή οι Ιταλοί προηγούνται με 10 του Ολυμπιακού, 7 λεπτά πριν το τέλος. Δεν έχει βέβαια κρυθεί το παιχνίδι εκεί. Αντίθετα, πέρασε ήδη η Μακάμπι, πέρασε ήδη ο Παναθηναϊκός, πήγε στο 2-2 το ζευγάρι της Βαλένθια με τη Ρεάλ. Το μόνο που ξέρουμε με σιγουριά είναι ότι το Final Four θα γίνει με μία ισπανική ομάδα μέσα στη Βαρκελόνη. Είναι ένα πραγματικό βατερλό των Ισπανών. Έξω η Κάχα Λαμποράλη, η πρωταθλήτριά τους. Έξω η Μπαρσελόνα, η πρωταθλήτρια Ευρώπης. Ενδεχομένως να μείνει έξω η Ρεάλ από την ταπεινή, δική τους μεν ταπεινή Βαλένθια. Αλλά τους φίλους ενδιαφέρει τίποτα άλλο αυτή τη στιγμή παρά μόνο να γλεντήσουν το πραγματικά τεραστίων διαστάσεων κατόρθωμα της ομάδας τους, η οποία σε 4 παιχνίδια θα έλεγα ότι ξεκύμνωσε την Μπαρσελόνα. Θα μπορούσε να πάρει τη σειρά ακόμα και με σκούπισμα που λένε στην Αμερική, χωρίς να χάσει δηλαδή παιχνίδι. Δεν έχει σημασία. Απέδειξε ότι έχει τεράστιες δυνάμεις. Έβγαλε ήρωες μέσα από τα σπλάχνα του, όπως τον Καλάθι και τον Βουγιούκα σήμερα. Το ένα παιχνίδι που πήρε στο ξεκίνημα η Μπαρσελόνα δεν της φτάνει βέβαια ούτε για σουβενίρ. Πραγματικός θρίαμβος για τον Παναθηναϊκό με σκορ 78-67. Ο Παναθηναϊκός πιάνει θέση στον έναν από τους 2 ημιτελικούς της 6ης Μαΐου στην Βαρκελόνη, στο Παλάο Σεντ Τζόρντι. Θα παίξει με τον νικητή του ζευγαριού ανάμεσα στην Σιένα και τον Ολυμπιακό. Το άλλο ζευγάρι θα είναι ανάμεσα στην Μακάμπι και την νικήτρια των αναμετρήσεων της 5ης αναμέτρησης, μάλλον την άλλη εβδομάδα, ανάμεσα στην Ρεάλ και την Βαλένθια. Το γλέντι καλά κρατεί εδώ στο κλειστό των Ολυμπιακών εγκαταστάσεων, ενώ εσείς βλέπετε μερικά από τα ωραιότερα στιγμιότυπα της αναμέτρησης. Θα ήθελα μόνο να με ενημερώσουν οι συνάδελφοι αν θα πρέπει να κλείσουμε. Μην ξεχνάτε ότι σε λίγο υπάρχει εκπομπή με ρεπορτάζ και από εδώ και από την Σιένα. Την κλείνουμε τη μετάδοση ή επιστρέφουμε? Την κλείνουμε λοιπόν. Ραντεβού λίγο αργότερα με όλο το επιτελείο του τμήματος μπάσκετ της Νόβα στην μεταμεσονύκτια εκπομπή. Ο Παναθηναϊκός είναι στο Final Four για 10η φορά στην ιστορία του. Το ελληνικό μπάσκετ είναι εδώ. Για μια φορά κατάφερε να ρίξει πλάτη και τους Ισπανούς. Στην περιγραφή ήταν ο Νίκος Παπαδογιάννης, στο σχόλιο ο Φίλιππος Συρίγος, στο ρεπορτάζ ο Νικήτας Αυγουλής. Από όλους όσους δούλεψαν για να έρθει στο σπίτι σας εικόνα και ήχος από το ασφυκτικά γεμάτο ΟΑΚΑ. Καλό σας βράδυ.